corazón, mi corazón. Te lo dije muy clarito. Permanece a la escucha. De la noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. Je ne sais plus, que voy a hacer, je suis perdu. Qué corazón, mi corazón. Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me gustas tú. Me gusta volver, me gustas tú. Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta colombiana, me gustas tú. Me gusta la montaña, me gustas tú. Me gusta la noche. Qué voy a hacer, je ne sais plus. Qué voy a hacer, je suis perdu. Qué corazón, mi corazón. Doce, un minuto. Me gusta la cena, me gustas tú. Me gusta la vecina, me gustas tú. Radio me gusta su cocina, una me gustas de la tú. Mañana. Me gusta camelar, me gustas tú. Me gusta la guitarra, me gustas tú. Me gusta el reggae, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué corazón, mi corazón? Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú. Me gusta la Coruña, me gustas tú. Me gusta Malasaña, me gustas tú. Me gusta la castaña, me gustas tú. Me gusta Guatemala, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué corazón, mi corazón? Λοιπόν, επιστρέψαμε Real FM 97 και 8, 107,1 στην Θεσσαλονίκη. Εδώ θα είμαστε παρέα μέχρι τις 11 και όπως λέγαμε και νωρίτερα θα είναι μαζί μας εδώ στο στούντιο για να συζητήσουμε γενικά για την κτηματαγορά και για τις πωλήσεις και για τις ενοικιάσεις. Ποια είναι η κατάσταση, ποιες είναι οι εκτιμήσεις για το μέλλον, τι έχει αλλάξει, γιατί μας έχετε στείλει και πάρα πολλά μηνύματα όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα ότι και δεν βρίσκεται σπίτι να νοικιάσετε, ούτε για εσάς, ούτε για τα παιδιά σας που φοιτούν σε διάφορες πόλεις της χώρας. Είναι λοιπόν στην παρέα μας ο κύριος Θέμης Μπάκας, είναι πρόεδρος του πανελλαδικού δικτύου η Real Estate και τον ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε διότι το θέμα των ενοικίων είναι από τα πιο... καυτά. Ναι, από τα πιο καυτά και το βλέπουμε και από... όχι μόνο από τους ακροατές μας, το βλέπουμε και στον περίγυρό μας. Οπότε ας ξεκινήσουμε από τα ενοίκια. Τι γίνεται, ποια είναι η κατάσταση? Λοιπόν, έχουν πέσει καθόλου? Όχι, αντιθέτως. Από 2018 και σήμερα καταγράφουμε μία αύξηση των ζητούμενων τιμών στις μισθώς από 25% και 35% και σε πολλές περιπτώσεις βλέπουμε μία αύξηση ακόμα και 40% ιδιαίτερα στις περιοχές όπου το παρελθόν ήταν ουσιαστικά πιο οικονομικές. Δηλαδή το υπόλοιπο Αττικής που λέγαμε κάποτε ότι κάποιος μπορεί να βρει ένα σπίτι σε μια φυσιολογική τιμή, βλέπουμε εκεί ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα οι ζητούμενες τιμές μίσθωσης έχουν αγγίξει ακόμα και την αύξηση 40%. Γενικότερα ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ τους συμπολίτες μας. Έχουμε πει από το 2019 Δεκέμβριο ότι είναι ένα σημαντικό θέμα το οποίο
πρέπει να το κοιτάξουμε με πολύ μεγαλύτερη συνέπεια όλοι μας. Από το 2019 έχει έρθει η Eurostat και έλεγε ότι το 62,1% των ενοικιαστών στη χώρα μας δαπανούσαν πάνω από το 50% του εισοδήματός για το κόστος στέγασης. Πάνω από το 50%? Του εισοδήματός για το κόστος στέγασης το 2019. Αυτά είναι στοιχεία της Eurostat. Είναι πρωταθλήτρια η χώρα μας. Το 2018 πάλι η Eurostat, ένα χρόνο πιο πίσω, μας είχε πει ότι, σε δική της έρευνα, ότι το 82,3% των ενοικιαστών στη χώρα μας δαπανούσαν πάνω από το 40% του εισοδήματός τους για το κόστος στέγασης, όταν το μέσο όρο στην Ευρώπη ήταν 25,1%. Γενικώς, ποιος είναι, ποιο ποσό του εισοδήματος θεωρείται? Το προσιτό ενίκιο, το 30% ακριβώς όπως το είπατε. Το 30% είναι ουσιαστικά το προσιτό ενίκιο βάση της Eurostat για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα το 2020 ξαναεπιστρέφει πάλι η Eurostat, πριν λίγες ημέρες συγκεκριμένα για το 2020, αναφέροντας ότι στην Ελλάδα το κόστος στέγασης αυξήθηκε κατά 33% σε σχέση με το 2019. Είναι τεράστια η αύξηση αυτή. Έρχεται ακριβώς, κύριε Κασίμη, και η Ελστάτ το 2022 το Μάιο και μας αναφέρει ότι το κόστος στέγασης στην Ελλάδα σε σύγκριση με το Μάιο του 2021 αυξήθηκε κατά 35% μέσα σε ένα χρόνο. Συμπεριλαμβάνει όμως η Ελστάτ, όταν λέμε κόστος στέγασης, να ξέρει ο κόσμος, δεν είναι μόνο το ενίκιο. Είναι το ενίκιο, είναι το κόστος των κοινοχρήστων, είναι η θέρμανση γενικότερα. Α, είναι και ρεύμα όλα αυτά. Όλα μαζί, ναι. Σκεφτείτε πόσο θα πάει τον επόμενο χρόνο μετά την ενεργειακή κρίση. Το εύλογο ερώτημα, πώς προκύπτει όλη αυτή η αύξηση σε για μια χώρα. Για ποιο λόγο? Ναι, σε μια χώρα που δεν έχει τα αντίστοιχα εισοδήματα. Και δεν υπάρχει αντίστοιχη αύξηση εισοδημάτων. Ακριβώς. Μερικές φορές θα σας κάνω μια παρένθεση μικρή. Μερικές φορές συζητάμε συνεχώς και λέμε ότι τα ενίκια στη χώρα μας είναι πάρα πολύ υψηλά. Εάν κάτσουμε στη διαδικασία όμως και δούμε τα ενίκια σε οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δυτική χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα δούμε ότι τα ενίκια στη χώρα μας, σαν απόλυτους αριθμούς, είναι πιο λογικά σε σχέση με τους άλλους. Αλλά οι μισθοί δικοί μας έχουν μείνει καθυλωμένοι 9-10-15 χρόνια εκεί. Δεν σταματάνε, όταν ανεβαίνουν, οι μισθοί δεν ανεβαίνουν. Λοιπόν, θα σας αναφέρω τώρα για ποιο λόγο όμως είδαμε αυτή τη ραγδαία αύξηση όσον αφορά τις τιμές ενοικίασης. Ο λόγος ήταν ο εξής. 10 χρόνια μνημόνια, 10 χρόνια ο κόσμος δεν έμπαινε σε διαδικασία αγορά κατοικίας. Είχαμε συσσωρευμένη ζήτηση, υπολογίστε περίπου 15.000 κόσμος κάθε χρόνο ψάχνει να βρει ένα σπίτι, να καλύψει δική του στεγαστική ανάγκη. Συσσωρευτικά δηλαδή στη δεκαετία είχαμε 150.000 ανθρώπους. Αυτοί οι 150.000 άνθρωποι που κάποτε αγόραζαν σπίτι πήγαν σε διαδικασία μαζικά να αναζητήσουν κατοικία. Η κτήματα αγορά ουδέποτε διέθετε 150.000 ακίνητα προς ενοικίας. Η κτήματα αγορά, μάλλον γενικότερα ο κόσμος που ασχολείται με τα ακίνητα, αγοράζει ακίνητο για να διαμείνει ο ίδιος, δηλαδή είναι για ιδιόχρηση. Δύσκολα βλέπαμε να υπάρχουν τόσα πολλά διαθέσιμα ακίνητα. Παράλληλα, είδαμε και τις τράπεζες στο διάστημα των μνημονίων, ακριβώς, τη δεκαετία, να μην εκδίδουν νέα στεγαστικά δάνεια. Σκεφτείτε ότι είχαμε φτάσει να εκδίδουν περίπου 300-400 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, τίποτα σε σχέση με την εποχή πριν των μνημονίων. Το 2019 και μετά, είδαμε σιγά-σιγά οι τράπεζες να αρχίζουν να εκδίδουν νέα στεγαστικά δάνεια. Το 2021 εκδώσαν συνολικά 900 εκατομμύρια ευρώ, να, που θεωρείται επίπεδο ρεκόρ σε σχέση με τα χρόνια των μνημονίων. Ναι. Το 2022 αυτή τη στιγμή ο στόχος είναι το 1,2 με 1,4 δις ευρώ. Άρα αντιλαμβανόμαστε ότι συζητάμε για 8 με 10.000 νέα στεγαστικά δάνεια την καλή περίοδο του 2021 και μια καλύτερη περίοδο που αναμένουμε το 2022. Άρα τι είχαμε? Είχαμε δύο βασικά στοιχεία. Πρώτον, ο κόσμος συσσωρευτικά μπήκε σε διαδικασία της ενοικίασης, δεν υπήρχαν ακίνητα, μικρή προσφορά. Δεύτερον, οι τράπεζες δεν έδιναν δάνεια. Και τρίτο σημαντικό στοιχείο, δεν είχαμε οικοδομική δραστηριότητα. Ναι. Δεν υπήρχαν νέες οικοδομές. Άρα έτσι αυξήθηκαν οι τιμές. Ακριβώς. Μετά, όταν. Ακριβώς. Ναι. Ήρθε και η βραχυχρόνια μίσθωση, ιδιαίτερα στις περιοχές που έχουν έντονο τουριστικό χαρακτήρα, δηλαδή Κουκάκι, Μέτς, Θησίο, Μοναστηράκι. Το είδαμε στην Καλαμάτα πολύ έντονο τα τελευταία 3 έτη. Στην Καλαμάτα έχει μεγάλο πρόβλημα με τα ενίκια, αντίστοιχο με τα Χανιά. Εκεί βλέπουμε ότι οι τιμές των ενοικίων έχουν ξεφύγει πραγματικά και στην Καλαμάτα και στα Χανιά και στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Δηλαδή, γενικότερα, ήρθε η βραχυχρόνια μίσθωση σαν σωτήρα, ας υποθέσουμε στους ιδιοκτήτες, τη στιγμή της κρίσης για να έχουν εισοδήματα, αλλά παράλληλα τράβηξε κάποια κίνητα. Αλλά τα κίνητα που τράβηξε, να μην κάνουμε λάθος, δεν τράβηξε τα κίνητα που να στεγάσουν μια οικογένεια. Δηλαδή τα σπίτια που είναι 75, 80 και πάνω τετραγωνικά μέτρα. Τράβηξε τα κίνητα μικρά. Τα 25-35 έως 55 τετραγωνικά διακίνητα που ήταν για νέα ζευγάρια και φοιτητές. Ναι. Άρα έχουμε πολύ περιορισμένη διαθεσιμότητα. Προσφορά σε σχέση με τη ζήτηση. Ακριβώς. Και αυτό οδηγεί τους ιδιοκτήτες να αυξάνουν την τιμή. Και μετά εκεί που σε έναν δρόμο θα ήταν 10 σπίτια να νοικιάζονται, είναι 2. Λοιπόν, κάτι σημαντικό με τους ιδιοκτήτες, για να τους βάζουμε και αυτούς απέναντί μας. Οι ιδιοκτήτες δέχτηκαν τα χρόνια των μνημονίων μέχρι και τώρα 700% αύξηση των έμεσων και άμεσων φόρων στην ακίνητη περιουσία.
Ναι, ναι, άρα, να μην βάλουμε κανένα. Δηλαδή, αυξήθηκε, ξέρετε, και το κόστος διατήρησης της περιουσίας, κατοχής. Ναι, ναι. Άρα, μα γι' αυτό λέγαμε κάποια στιγμή ότι από ευλογία έγινε κατάρα η εκείνη περιουσία και είχαμε πόσες αποποιήσεις, θυμάμαι μέσα στα... Έχετε δίκιο, κύριε Κασίμου, το είδα σήμερα εντελώς στοιχεία, κοιτούσα κάποια στοιχεία του παρελθόντος, ουσιαστικά σε δική στην εκπομπή κιόλας, και συζητάγαμε και λέγαμε ότι αυξήθηκαν 110% σε ένα τρίμηνο η αποποίηση κληρονομιάς στο πρώτο τρίμηνο του 19 σε σχέση με το πρώτο τρίμηνο του 2018. Μάλιστα. 110%. Ναι. Οπότε ναι, και ο ένας ιδιοκτήτης βλέπει τον άλλον που έχει ψηλά την τιμή, σου λέει να την αφήσω και εγώ ψηλά ή να την βάλω και εγώ ψηλά, το βλέπει και ο τρίτος. Και έτσι δημιουργείται μια φούσκα στην τιμή των ενοικίων. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι φούσκα, γιατί η ζήτηση είναι καθημερινά αυξανόμενη. Εγώ θα σας αναφέρω ότι δημιουργείται ένα περιβάλλον πάρα πολύ δύσκολο για τον εργαζόμενο, μισθωτό, ακόμα και τον νέο άνθρωπο ο οποίος ψάχνει να βρει ένα σπίτι. Γι' αυτό βλέπουμε ότι τη δεδομένη χρονική στιγμή ότι πάρα πολλοί άνθρωποι δαπανούν πάνω από το 60% πολλές φορές εισοδήματός εντός ενοικίας. Θα σας πω δύο παραδείγματα συγκεκριμένα. Εγώ πάντως ξέρω πάρα πολύ κόσμο που δεν βρίσκει σπίτι. Δεν υπάρχουν σπίτια. Ξέρετε κάτι, να πληρώσει ένα σπίτι πολλές φορές και να δώσει τα χρήματά σου. Το θέμα είναι αυτό το σπίτι που βρίσκει με τα χρήματα που ζητάει κάποιο να έχει μια, να συγκρίνει, να συνάδει. Το ποσό με το σπίτι, με την ποιότητα του ακινήτου. Δηλαδή, πολλές φορές είδαμε ότι τα τελευταία χρόνια τα καλά σπίτια νοικιάστηκαν. Και ξέρετε κάτι σημαντικό. Όσοι νοικιάσαν σπίτια από το διάστημα του 2012-2013 ως το 2019, αυτά τα σπίτια ανανεώνονται τα μισθωτήρια συμβόλαια. Δηλαδή, δύσκολα κάποιος έφυγε από το σπίτι του συγκεκριμένο. Άρα, δεν είδαμε ποτέ να βγαίνουν νέα σπίτια στην αγορά. Αντιθέτως, ανανεώνονταν συνεχώς, ναι, τα μισθωτήρια συμβόλαια. Αυτοί δηλαδή, με απλά λόγια, οι οποίοι. Μίσθωσαν τα κινητά τους στη δεκαετία, μίσθωσαν τα σπίτια. Εγώ, ναι, ναι, που τα μίσθωσα, πάρα πολύ που ξέρω. Μέσα στη δεκαετία με πολύ χαμηλά ενοίκια. Ακόμα και αν θέλουν να αλλάξουν σπίτι, δεν το κάνουν γιατί πολύ απλά πληρώνουν χαμηλότερο ενοίκιο. Όχι, ακούστε το, κύριε Κασίμου, τι συμβαίνει. Έχετε, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Έρχεται ο ιδιοκτήτης και τους λέει: θέλω έχετε μια μικρή αύξηση. Τα οικιστικά κινητά έχουν τριετή διάρκεια μισθωτηρίων συμβολέων. Ναι. Άρα σημαίνει ότι ανά τριετία μπαίνουμε στη δικασία της διαπραγμάτευσης. Τώρα το 2022 το καλοκαίρι, Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο, είμαστε στη διαδικασία να ανανεωθούν τα μισθωτήρια συμβόλαια που είχαν έναρξει το 2019. Ξέρετε, τους καλοκαιρινούς μήνες πάντα μπαίνουν στη διαδικασία να ανανεώνουν τα μισθωτήρια συμβόλαια, διότι όλοι θέλουν έτοιμοι για τη νέα σεζόν που νοσεπτεύει τα σχολεία. Άρα έχουν πολύ μεγάλη αυτή τη στιγμή διαδικασία ανανέωση μισθωτήριων συμβολαίων. Πολλοί ιδιοκτήτες στη δεδομένη χρονική στιγμή επικοινωνούν με τους ενοικιαστές και λένε: ξέρετε, το συμβόλαιο τον Ιούνιο, τον Ιούλιο, τον Αύγουστο λύγει. Πάμε στη διαπραγμάτευση. Και τις ανανεώσεις της μίσθωσης. Εκεί τι βλέπουμε. Βλέπουμε ζητούμενη αύξηση του μισθωτηρίου συμβολαίου από 11% έως και 25%. Και μην πει κάποιος ότι ζητάει αυτή την αύξηση ο ιδιοκτήτης διότι ο Θέμης, ο Μπάκας ή η Κασίμη, η Στεφανία είναι κακοπληρωτής. Γιατί όταν λύγει το μισθωτήριο συμβόλαιο, λέμε στον κακοπληρωτή, παρακαλώ πολύ, φύγετε, γιατί θέλω να μισώ στο σπίτι μου καπαλού. Εδώ μιλάμε για ενοικιαστές που πληρώνουν το ενοίκιο τους στην ώρα τους, δεν έχουν οφειλές. Και αυτή τη στιγμή βρίσκονται στη διαδικασία διαπραγμάτευσης για να πληρώσουν ενίκιο αυξημένο ακόμα και 25%. Τόσο πολύ. Ή αλλιώς να επιλέξουν να ζήσουν την λογική, τις συνέπειες που ζει οποιοδήποτε τη δεδομένη χρονική στιγμή ψάχνει να βρει ένα σπίτι για ενοικιαστή. Ναι, ναι. Μάλιστα, λοιπόν. Να κάνω ένα ακόμα ερώτημα. Έχουμε τη διακοπή. Θα πάμε στη διακοπή, σωστά, γιατί μας λέει είναι παρατέταρτο, ναι, και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. All we need is candlelight, you and me. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ στο Real FM. Συνεχίζουμε τη συζήτηση με τον κύριο Θέμη Μπάκα, τον πρόεδρο του Πανελλαδικού Δικτύου Real Estates, για την κτηματαγορά, για τα σπίτια που ψάχνουμε να βρούμε ή είμαστε ήδη μέσα και δεν θέλουν να μας αυξήσουν το ενοίκιο. Και λοιπόν, αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω. Στείλτε και εσείς ναι, και τα ερωτήματά σας. Να κάνουμε και παρένθεση. Μισό λεπτά και να τα βάλουμε. Ναι. Σωστό. Πολύ καλά, Στεφανία λέει: στείλτε τα ερωτήματά σας μέσω μηνυμάτων στο studio@realfm.gr να ρωτήσουμε τον κύριο Μπάκα. Τι παρένθεση. Μια παρένθεση. Από το εξή, ότι αυτή τη στιγμή οι ιδιοκτήτες μας ακούνε και έχουν μια ανανέωση μισθωτηρίου συμβολέου με κάποιον ενοικιαστή. Εάν ο ενοικιαστής πραγματικά είναι κύριος στις οικονομικές του υποχρεώσεις, πληρώνει κανονικά το ενοίκιο και δεν οφείλει
οποιοδήποτε λογαριασμό λέγεται κοινόχρηστα, ΔΕΗ, νερό, οτιδήποτε, ας καθίσει να διαπραγματευτεί ορθά την ανανέωση του μυστηρίου συμβολέου, διότι είναι τζόκερ για τον ιδιοκτήτη, πολλές φορές πλήμμα σε εκτιμένα δεδομένα, να δει αν οικιαστή να είναι συνεπής στις υποχρεώσεις του κιόλας. Ας το ξέρει αυτό και ο ιδιοκτήτης, ας το έχει υπόψη του. Λοιπόν, το ερώτημα είναι αν θα πέσουν οι τιμές, ότι δεν θα βρίσκει κόσμος να νοικιάσει σε αυτές τις τιμές. Άρα σε λίγους μήνες θα έχουν μειωθεί, και να ψάξει κάποιος σε λίγους μήνες που θα έχουν μειωθεί οι τιμές, επειδή δεν θα βρίσκει κανείς σε αυτές τις τιμές να νοικιάσει. Θα σας πω το εξής. Εγώ θεωρώ ότι θα έχουμε μια διόρθωση των ζητούμενων τιμών ενοικίασης, ιδιαίτερα στις περιοχές όπου πραγματικά έχουν φτάσει στο ανώτερο σημείο, στο ανώτερο επίπεδο μάλλον ζητούμενων τιμών. Και κυρίως σε ακίνητα τα οποία είναι μη ανακαινισμένα. Ένα θετικό στοιχείο αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή στην κλιματαγορά είναι ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των ακινήτων είναι μερικώς ή ολικώς ανακαινισμένα. Αυτό είναι τι? Μειονέκτημα. Πλεονέκτημα. Γιατί είναι το πλεονέκτημα, ότι είναι τα πιο πολλά ακίνητα πλέον, το 1970-1980, είναι μερικώς ή ολικώς ανακαινισμένα. Ενώ στο παρελθόν. Λέτε ότι είναι μερικώς ανακαινισμένα. Είναι πολλά ακίνητα, ναι. Μάλιστα. Είναι πολλά ακίνητα. Τουλάχιστον αυτό είναι το πιο έτσι σημαντικό. Τι σημαίνει ανακαινισμένο? Καλά, μην ξεφύγουμε. Αυτό θα το είναι πούμε ένα θέμα πολύ σοβαρό. Ναι, θα το πούμε μετά όμως, αλλά να απαντήσουμε λίγο. Να απαντήσω στο εξή ερώτημα. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει μια διόρθωση των τιμών, δηλαδή ιδιαίτερα στις περιοχές που έχουν φτάσει στο ανώτερο επίπεδό τους και ιδιαίτερα στα ακίνητα που είναι μη ανακαινισμένα. Δηλαδή τα ακίνητα τα οποία έχουν ξεφύγει ιδιοκτήτες λόγω ότι έχουν υψηλή ζήτηση. Εμείς θεωρούμε ότι τα συγκεκριμένα ακίνητα δεν νοικιάζονται πολύ εύκολα και θα δούμε μια διόρθωση των τιμών γενικότερα. Αλλά να σας πω το εξή όμως. Ναι. Είναι τόσο πολύ υψηλή η ζήτηση στην καθημερινότητά μας, όταν βγαίνει ακίνητο για νοικίαση σε ποσά από 500 έως 550-600 ευρώ και είναι από 85 έως 95 εκατό τετραγωνικά μέτρα, πιστέψτε με ότι σπάνε τηλέφωνο σε όλα τα γραφεία τα μεσητικά. Ναι. Διότι είναι η στέγαση ανελαστικό προϊόν. Δεν είναι το ακριβό πουκάμισο που θα πεις δεν θα το αγοράσω. Δεν είναι το ακριβό παπούτσι που θα πεις δεν θα το αγοράσω. Πρέπει να έχω μια στέγη. Τι να κάνω? Για αυτό το θέμα πάντως θα σας έλεγα ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να συζητήσουν πολύ σοβαρά, πάνω η κυβέρνηση η σημερινή, η φετινή, αυτή τη δεδομένη η φετινή, σημερινή, η φετινή, η σημερινή, η φετινή, ναι. Ξέρω, ναι. Η σημερινή η κυβέρνηση τουλάχιστον μπήκε σε διαδικασία να ψηφιστεί ένα νομοσχέδιο που πλέον υπάρχει μέσα όρος στεγαστική πολιτική. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό, έτυχο, έστω ότι καθυστερήσαμε 2-3 έτη, αλλά έγινε. Το θέμα είναι να δούμε πλέον την υλοποίηση του συγκεκριμένου νομοσχεδίου. Είναι κάτι το οποίο ήδη πάρα πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ισπανία, Πορτογαλία, Κύπρος, ήδη έχουν μπει σε δικασία και έχουν υιοθετήσει μέτρα, τα οποία ουσιαστικά έχουν αναχαιτήσει το κόστος στέγασης. Κύριε Μπέγα, για μένα είναι ένα τεράστιο κοινωνικό πρόβλημα το ζήτημα της στέγασης των ενοικίων. Προσπαθώ όμως στη διάρκεια της δημοσιογραφικής πτυχής να μην αφήνω προσωπικές καταστάσεις να με επηρεάζουν. Είναι τόσος πολύς ο κόσμος που όντως να αποτελεί μια κρίσιμη κοινωνική μάζα που μπορεί μελλοντικά να, πώς το λένε, να την αχτεί η χύτρα στον αέρα. Ή αφορά ένα ποσοστό του πληθυσμού, αλλά επειδή στην Ελλάδα η ιδιοκατοίκηση είναι σε τεράστια ποσοστά, γι' αυτό δεν έχει γίνει ακόμη τόσο έντονος θόρυβος. Θόρυβος έχει γίνει, αν επιτρέπετε να σου πω. Το θέμα ποιο είναι, ότι αυτούς τους ανθρώπους που απασχολεί, μάλλον η ηλικιακή ομάδα που τους απασχολεί πάρα πολύ το κόστος στέγασης, και ιδιαίτερα η στέγαση για να καλύψουν τη δική τους στεγαστική ανάγκη, είναι άνθρωποι που είναι κάτω των 45 ετών. Δηλαδή βλέπουμε ότι η συγκεκριμένη ηλικιακή ομάδα, η οποία έχει ουσιαστικά ζήσει μια δεκαετία μνημονίων και 2 έτη πανδημίας, άρα ήταν άνθρωποι που ήταν κάποτε 32 ετών. Η συγκεκριμένη ηλικιακή ομάδα είναι αυτή η οποία πραγματικά τη δεδομένη χρονική στιγμή αντιμετωπίζει πρόβλημα. Η οποία, αν δούμε και τα στοιχεία που βλέπουμε από διάφορες έρευνες που έχουν γίνει, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των νέων ανθρώπων ηλικιακά, 24 έως 34 ετών, ζουν στους γονείς τους. Το 67% στο παιδικό δωμάτιο. Ξέρετε, είναι ανεπίτρεπτο ένας άνθρωπος άνω των 25 ετών να ζει στο παιδικό δωμάτιο. Και εκεί έχουμε νομίζω πολύ μεγάλη διαφορά σχέση με το εξωτερικό. Να, ο Φόρτσα Παοκάρα μας λέει τώρα, ένας ακροατής, 22 χρόνια νοικιαστής στον ίδιο ιδιοκτήτη και χθες μου ζήτησε αύξηση από 540 σε 650, 22%. Μόνο και μόνο, όπως μου είπε, επειδή αυξήθηκε η αντικειμενική αξία της περιοχής. Αυτό είναι λάθος, κυρία Κασίνη. Και το κράτος είναι απόν.
Κύριε Κασίμη, αυτό που λέει ο ακροατής. Συγγνώμη, θα σας αναφέρω. Ο ιδιοκτήτης λάθος, το λέει. Συγγνώμη. Μπορεί να ζητήσει ότι αύξηση θέλει ο ιδιοκτήτης. Ο ιδιοκτήτης μετά την τετραετία της λήξης του μυστηρίου συμβολέου είναι μια ελεύθερη διαπραγμάτευση. Το μπορεί αυτό που... 200% ό,τι πάνω. Θέλει. Ειδικό του ανακοίνωση. Θέλω 10.000 ευρώ από 600. Ό,τι θέλει. Δεν θέλω να ξέρετε ποιο είναι. Υπάρχουν δύο στοιχεία. Αυτό που είπα τώρα αυτή τη στιγμή ήταν αντικειμενική αξία ο ακροατής. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχουν μπερδευτεί πολλοί ιδιοκτήτες. Και εδώ ευθύνονται και κυβερνητικά στελέχη, τα οποία βγήκαν και είπαν. Τη στιγμή που είχαμε αύξηση αντικειμενικών αξιών, άρα αύξηση της αξίας του ακινήτου, ότι τώρα μπορείτε να αυξήσετε και τις τιμές των ενοικίων. Αυτό έχει υποθεί, ξέρετε, δημοσιογραφικά σε τηλεοπτικό πάνελ. Αφού το άκουσαν πάρα πολλοί ιδιοκτήτες. Το οποίο είναι πολύ μεγάλο λάθος, δεν είναι συνάδει, δεν έχει καμία σχέση αντικειμενική αξία του ακινήτου με την εμπορική του αξία, με την τιμή μίσθωσης. Είναι πολύ μεγάλο λάθος. Μην τα συγχαίρουμε αυτά τα πράγματα. Τώρα, αυτό που λέτε, αν μπορεί οποιοδήποτε να ζητήσει οποιοδήποτε ενοίκιο θέλει, θα σας πω το εξής. Ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των ιδιοκτητών που ζητούν τις μεγαλύτερες αυξήσεις δεν είναι ο ιδιοκτήτης που έχει ένα ή δύο ακίνητα, γιατί και αυτός ζει τα δεδομένα τα σημερινά. Και αυτός πληρώνει το ρεύμα όταν έχετε και είναι εφιάλτης για αυτόν. Το θέμα ποιο είναι. Αυτοί οι άνθρωποι μάλλον ζουν τα ίδια δεδομένα και εκείνοι είναι πιο ελαστικοί. Γιατί καταλαβαίνουν, ναι. Ακριβώς. Εκεί που βλέπουμε όμως τη μεγαλύτερη πίεση και αύξηση τιμών είναι στους ιδιοκτήτες, φυσικά οι νομικά πρόσωπα, που διαθέτουν πάνω από 5-6 ακίνητα ή ακόμα και ολόκληρες πολυκατοικίες, δηλαδή. Το 20-25%. Τόσο πολύ. Ακριβώς. Και ξέρετε κάτι, αφού το έκανε η Ισπανία, Φεβρουάριο του 2022, η Ισπανία ψήφισε νομοσχέδιο που λέει ότι βάζω πλαφόν στην αύξηση των ενοικίων στους μεγάλους ιδιοκτήτες που έχουν ακίνητα, πάνω από 5-6 ακίνητα ή όποιες πολυκατοικίες τουλάχιστον για ένα χρονικό διάστημα 12 μηνών, 6 μηνών, 7 μηνών. Έλυγε τέλος Ιουνίου, λίγη το νομοσχέδιο που ψηφίστηκε τον Απρίλιο μήνα για το τρίμηνο. Και η Ισπανία είναι συλλογική, πρέπει να ανανεώσει το ίδιο νομοσχέδιο, ώστε να υπάρχει το πλαφόν. Διότι φοβάται με τον πληθωρισμό και τα δεδομένα που υπάρχουν. Ενώ η ελληνική κυβέρνηση δεν έχει προχωρήσει σε ανάλογες πρωτοβουλίες. Η κυβέρνηση ψήφισε το νομοσχέδιο από το Υπουργείο Εργασίας, από τον κύριο Χατζηδάκη, και είμαστε στη διαδικασία που δεν έχει υλοποιηθεί κάτι. Εμείς αυτό που λέμε είναι ότι το σχέδιο του νομοσχέδιου είναι πολύ σημαντικό, το οποίο ψηφίστηκε στη Βουλή και πλέον η χώρα μας πάει να σχεδιάσει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο στεγαστικής πολιτικής. Το θέμα μας όμως είναι ότι δεν έχουμε κάτι χειροπιαστό τη δεδομένη χρονική στιγμή για να αναχαιτήσουμε το κόστος. Στεφανία, αυτό που λέγαμε χθες. Η τεράστια απόσταση ανάμεσα στην ψήφιση και την εφαρμογή. Να σου πω παράδειγμα, ψηφίζω κάτι, το εφαρμόζω. Μπορώ να το εφαρμόσω. Και ειδικά για τα νέα ζευγάρια, υπάρχουν αυτές οι εξεγγελίες για τα νέα ζευγάρια. Να σου πω ότι μπορεί να γίνει κάτι πάρα πολύ απλό. Όταν συζητάμε για αύξηση των ενοικίων, να ξέρω ότι συζητάμε για αύξηση των εσόδων στο δημόσιο. Ότι είναι φορολογικοί συντελεστές. Αυξάνεται το ενοίκιο, αυξάνεται το έσοδο του ελληνικού δημοσίου. Θα μπορούσαμε να ξαναεπαναφέρουμε την έκπτωση φόρου. Υπήρχε μέχρι το 2012. Τι έκανε εκτός εφόρου, όποιος άνθρωπος δεν είχε, μάλλον οποιαδήποτε οικογένεια δεν είχε κατοικία κύρια στην ιδιοκτησία της, αλλά νίκιαζε κατοικία, είχε μια έκπτωση φόρου. Αυτή η έκπτωση φόρου θα μπορούσε κάπως να χαμηλώσει το κόστος στέγασης. Σκεφτείτε ότι ακόμα και για τον φοιτητή που θα πάει να σπουδάσει το Σεπτέμβριο μήνα εκτός πόλης, πάλι δεν υπάρχει έκπτωση φόρου. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να επαναφέρουμε δύο πράγματα: την έκπτωση φόρου στην κύρια κατοικία των ανθρώπων, των ενοικιαστών που δεν έχουν άλλη κατοικία και την νοικιάζουν οι άνθρωποι, και στον παιδί που σπουδάζει εκτός πόλης. Ναι. Αυτή τη στιγμή, πού υπάρχουν, ας μιλήσουμε, ας πούμε, για την Αθήνα, για την Αττική, για παράδειγμα, πού υπάρχουν οι μεγαλύτερες αυξήσεις και σε τι είδους ακίνητα. Μικρά, μεγάλα, ναι. Και πού υπάρχουν και ευκαιρίες. Οι μεγαλύτερες αυξήσεις καταγράφονται κατά κύριο λόγο σε κοινό των Αθηνών και στα νότια προάστια. Εκεί θα δούμε τις μεγαλύτερες αυξήσεις ποσοστία. Δηλαδή θα δούμε στο Παγκράτη, θα δούμε στο Κολωνάκι, θα δούμε στο ΜΕΤ, στο Κουκάκι, στο Θησίο, θα δούμε στην Γλυφάδα, στη Νέα Σμπίνη, στην Καλυθέα, στην Βούλα, και θα δούμε πραγματικά ραγδαίες αυξήσεις όσον αφορά το 2022 με το 2018-2019. Τώρα όμως είδαμε ότι επειδή άρχισαν να αυξάνονται οι τιμές σε αυτές τις συγκεκριμένες περιοχές, είδαμε τον κόσμο να μετατοπίζεται και στα βόρεια. Δηλαδή εκεί που βλέπαμε την Κηφισιά, βλέπαμε την Ερυθρέα, το Μαρούσι, λίγο πιο λογικές οι τιμές σχέση με την Γλυφάδα. Επειδή ο κόσμος μεταφέρθηκε λόγω των αυξημένων ενοικίων και από τα νότια στα βόρεια, βλέπουμε και τα βόρεια να τσιμπάνε. Μετά τα βόρεια τσίπησαν οι τιμές, άρχισε μετά ο κόσμος να πηγαίνει στο υπόλοιπο Αττικής. Ιδιαίτερα εν μέσω πανδημίας. Πόσοι άνθρωποι σκέφτηκαν πόσο ρόλο θα ήταν να είμαι στο Πόρτο Ράφτη ή να είμαι αυτή τη στιγμή σε οποιοδήποτε παραθαλάσσιο προάστιο του νομού Αττικής, να είμαι σε ένα σπίτι κατασκευής του 2000-2005, νεότερο από ότι στην Καλυθέα ή στη Νέα Σμύρνη στο Μαρούσι, και να πληρώνω ένα φυσιολογικό ενίκιο τη τάξη των 500-550-600 ευρώ, και να είμαι πιο όλο πιο άνθρωπο, ένα μεγαλύτερο ακίνητο, αφού χρειάζομαι και ένα γραφειακό χώρο πλέον λόγω τη τηλεργασία, λόγω τη πανδημία γενικότερα. Είδαμε ουσιαστικά από το 2020 που ξεκίνησε η διαδικασία της πανδημίας να αυξάνονται, να τσιμπάνε οι τιμές ακόμα και στο υπόλοιπο Αττικής. Άρα, τη δεδομένη χρονική στιγμή, αν κάποιος ψάχνει να βρει ένα σπίτι σε μια λογική τιμή,
και να έχει ουσιαστικά μια συνάρτηση το ενίκιο με την κατοικία, είναι το υπόλοιπο Αττικής. Και μετά είναι ο Πειραιάς. Ναι. Θα πούμε περισσότερα σε λίγο, γιατί πρέπει να πάμε σε δελτίο. Θέλουμε να συνεχίσουμε την κουβέντα με τον κύριο Μπάκα για το θέμα των, όχι μόνο των ενοικίων, γενικά το θέμα των ακινήτων και της στέγασης στη χώρα μας. Τεράστιο θέμα. From a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. A dove, oh, ooh, your spirit up above, oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings, they would drown, but they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down, it rained down like. Flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh, but they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down, like. Υπέροχος Elvis Presley και έχει βγει μια ταινία, δεν την έχω δει, αλλά έχω διαβάσει κριτικές και μου έχουν πει άνθρωποι με τη ζωή του
το πόσο πολύ επηρέασε και τι επανάσταση έφερε, όχι μόνο στην μουσική, αλλά στον τρόπο σκέψης, στα ήθη, στα έθιμα. Μια προσωπικότητα δηλαδή που, ξέρεις, μικρή δεν του δίναμε πολύ σημασία, ήμασταν πιο πολύ με τα ροκ και τέτοια. Έχει επηρεάσει πολύ περισσότερο από ό,τι φανταζόμαστε. Αυτό, επειδή είναι το τραγούδι, ήθελα να ξεκινήσω έτσι τη δεύτερη ώρα, για να μπορούμε να συνεχίσουμε κανονικά με τον καλεσμένο μας. Λοιπόν, συνεχίζει να είναι στην παρέα μας ο κύριος Θέμης Μπάκας, ο πρόεδρος του Πανελλαδικού Δικτύου Real Estates. Και θα ανοίξουμε και γραμμές για να μπορέσετε και εσείς να θέσετε στον αέρα τα ερωτήματά σας, όχι μόνο μέσω μηνυμάτων. Δεν έχετε και όλη τη δυνατότητα να στείλετε τώρα κάποιο email. Όπου έχετε στείλει όμως τόσο μεγάλα email, θα προσπαθήσω να τα κάνω, να τα πω περιληπτικά, γιατί είναι πολύ μεγάλα. Το ερώτημα της ημέρας έχει να κάνει. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρεις, θα δοκιμάσεις. Το ερώτημα της ημέρας λοιπόν έχει να κάνει να το βάλουμε. Να το βάλουμε θέμη γενικότερα, να μιλάμε και στον Ανικό, εντάξει, ναι. Να το βάλουμε γενικότερα με την αγορά ακινήτων, να μην το περιορίσουμε στο θέμα των ενοικίων, ή προτιμάς, πες μας και εσύ πώς θέλεις. Είπαμε και κάποια πράγματα έξω, η αλήθεια είναι, αλλά προτιμούμε έτσι, μας αρέσει και στον αέρα να τα κανονίζουμε αυτά. Εγώ θα σας λέγα το εξής πάντως, ότι οποιαδήποτε έρευνα διαβάσει κάποιος, είτε της GSEV, είτε της Eurostat, είτε της Alstart, θα δει γενικότερα ότι αυτή η εικόνα που νιώθει ο κόσμος αποτυπώνεται στις έρευνες. Ναι. Με την αυξητικό στέγασης. Ας βάλουμε λοιπόν γενικώς το θέμα της στέγασης. Ναι, της στέγασης, 2-11-208-200. Το ερώτημα της ημέρας είναι η στέγαση. 2-11-208-200. Να δηλώσετε συμμετοχή, να βγείτε στον αέρα, να θέσετε το ερώτημα, την απορία, την εμπειρία σας κιόλας. Βεβαίως, βεβαίως. Να, στην, ας πούμε, στην, πόσο χρειάζεται κάποιος για να. Πόσα χρήματα χρειάζεται κάποιος για να νοικιάσει. Εγώ θα σας αναφέρω ότι σε μία έρευνα που κάναμε σύμφωνα με τα ακίνητα που είναι γεγραμμένα, μάλλον με τις αγγελίες που είναι αρτημένες σε σελίδες ακινήτων, θα σας αναφέρω ότι πάνω από το 50%, μάλλον διαφορετικά, αν μιλάμε για ένα κίνητο που είναι για οικογενειακή κατοικία, δηλαδή άνω των 75 τετραγωνικών μέτρων, άνω του πρώτου ορόφου, και να έχει ουσιαστικά και μια αποθήκη και ένα πάρκινγκ, θα σας αναφέρω ότι πάνω από το 50% των αγγελιών αφορούν ακίνητα με ζητούμενο ενίκιο άνω των 800 ευρώ. Μάλιστα. Θα δώσω ένα παράδειγμα συγκεκριμένο. Ναι, στο παλιό Φάλιρο, ναι, πριν λίγες ημέρες, 73 τετραγωνικά μέτρα κατασκευής του 2005, τρίτου ορόφου, ζητούμενο ενίκιο 1.100 ευρώ. Ναι. Πάντως, και εγώ. Πώς θα μπορέσει κάποιος. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς καλύπτονται αυτές οι τιμές. Και εγώ δεν καταλαβαίνω. Επίσης, μιλάμε τώρα για σπίτια. Στο έχω πει, Κωνσταντίνε, πολλές φορές που συζητάμε. Δηλαδή, όταν βλέπω σπίτια να νοικιάζονται 1.000 και 1.200 ευρώ. Ειδικά στα νότια προάστια, για παράδειγμα. Εντάξει, εγώ έχω και μία λόξα και, και μ' αρέσουν να τα ψάχνω. Και είσαι και σε μια διαδικασία αναζήτησης, έτσι κι αλλιώς. Βλέπω, και βλέπω να νοικιάζονται σπίτια με 1.200 ευρώ, να έχουν τα πολύχρωμα πλακάκια του 1900 δεν ξέρω πότε. Και το μοσαϊκό κάτω. Το μοσαϊκό κάτω. Και το μοσαϊκό ωραίο είναι να το έχει φτιάξει. Και το μαρμάρινο είναι ωραίο. Ωραία. Σήμερα πρέπει να τα έχει φτιάξει, να έχει συνδυάσει, να τα έχει ανακαινήσει, είναι καταπληκτικά όλα ωραία. Εντάξει. Τέλος πάντων, τα κουφώματα τα παλιά. Την ηλικία του ακινήτου. Εντάξει τώρα. Δηλαδή είναι αδιανόητο. Αυτό δεν είναι, δεν αντιστοιχεί και η ανακαίνιση. Δηλαδή βλέπω αγγελίες να σου γράφουν ανακαινισμένες. Τώρα μου στέλνει ένας φίλος μου και μου λέει: πες και για μένα, αδερφέ, από 350 ευρώ 32 τετραγωνικά μέτρα στη Νέα Σμύρνη, του ζητάει αυτή τη στιγμή, αυτό μου γράφει, 500 ευρώ. Με συγχωρείτε. Πριν λίγο είπαμε. Ναι, το. Μας δείχνει και το. Λέω το αληθές. Πριν λίγο είπαμε. Μπορεί να ζητήσει και 200 ευρώ και το είπαμε μια υπερβολή και που μας είπε είναι ελεύθερη αγορά. Δεν. Και ουσιαστικά έρχεται και του ζητάει σχεδόν 200 ευρώ, 150% πάνω. Δημόσιο υπάλληλο είναι ο συγκεκριμένο. Παίρνει 900 ευρώ το μήνα. Εντάξει. Αγορές. Τώρα μας στέλνουν οι ακροατές, ο Μιχάλης. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Τι τον συμβουλεύεις να κάνει. Αυτό που του συμβουλεύει. Φύγε και βρες κάτι άλλο. Όχι. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Και τι να κάνει, να μείνει και να δεχτεί. Να διαπραγματευτεί με τον ενοικιαστή του, ήσυχα και ήρεμα. Με τον ιδιοκτήτημα του, συγγνώμη, ήσυχα και ήρεμα, να τον αφέρει ακριβώς τα δεδομένα που υπάρχουν και να το απαντήσει και μόνο. Εγώ πολλές φορές στους πελάτες μου λέω το εξής: όταν ζητάει κάποιος ένα ενοίκιο, το οποίο το θεωρεί υπερβολικό, υπότιτλοι ρώτησαν του κάνουν το εξής. Εσείς θα το δίνατε αυτό το ενοίκιο με το ακίνητο του συγκεκριμένο. Δηλαδή, αν είσαι ο ενοικιαστής, εσύ και σε έφερε στο συγκεκριμένο ακίνητο, θα έδινε αυτά τα χρήματα για να το νοικιάσεις. Είναι πολύ βασική ερώτηση αυτή. Επίσης, οι ιδιοκτήτες που ζητούν αυτά τα ενοίκια, τα οποία είναι πολύ υψηλά, υπάρχει ο κίνδυνος
Υπάρχει, όχι υπάρχει κίνδυνος, υπάρχει ο κίνδυνος. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, είτε αυτό είναι 5 μήνες, 6 μήνες, να τους ρίξουν κανόνι, πώς το λένε, να σταματήσουν εγώ, να το πληρώνουν. Στεφανία... Δηλαδή, λέω κι εγώ ως ιδιοκτήτης, συγγνώμη, ότι εγώ θέλω να το σπίτι μου, αν μου το δώσω 500 ευρώ, τυχαίο παράδειγμα, λέω τα 500 θα τα πάρω, ξέρω εγώ. Αν το δώσω 1000 ευρώ. Για πόσο καιρό θα τα πάρω, αφού ο άλλος δεν μπορεί να μου τα δώσει. Θα μου τα δώσει και θα πάρει το σπίτι επειδή πιέζεται, επειδή κάπου πρέπει να πάει. Πολύ πόσο καιρό θα μπορεί. Πολύ καλή ερώτηση. Λοιπόν, θα σας αναφέρω το εξής. Δεν μπορεί να μην έχουν σκάσει λοιπόν, ενώ τέτοια συμβόλαια, να το πω έτσι. Από το 2005, μάλλον. Από το σχέδιο 2005, το 2015, μάλλον το 2005, σχέδιο 2015, είχαμε αύξηση στην καθυστέρηση των μισθωμάτων πάνω από 3 μήνες. 300% από το 2005 στο 2015. Εμείς θεωρούμε ότι από το 2015, αυτό είναι επίσημα στοιχεία, μέχρι τώρα αυτό το περίπου το 15-20% των ενοικιαστών που είχαν καθυστέρηση πάνω από 3 μήνες, θεωρούμε ότι έχει γίνει 3 στους 10. Άρα, τη δεδομένη χρονική στιγμή πρέπει να ξέρει ο ιδιοκτήτης, όταν δεν εισπράττει τα ενοίκια του άνθρωπος, είναι υποχρεωμένος να πληρώσει και φόρο στα μη εισπραχθέντα. Για να μην πληρώσει φόρο στα μη εισπραχθέντα, ο ιδιοκτήτης, πρέπει να ακολουθήσει τη δικαστική οδό. Δηλαδή να κάνει εξώδικο, αγωγή, ενταγή απόδοση μισθίου, δικαστήρια και όλοι καταλαβαίνουμε ότι το εξοδολόγιο πολλές φορές, το να κυνηγήσει ένας ιδιοκτήτης τα εισοδήματά του από τα ενοίκια, είναι πολλές φορές πολύ πιο υψηλότερο από τις οφειλές και πολύ ψυχοφθόρο. Ναι. Άρα αυτό που λέω εμείς είναι ότι πολλές φορές ο ιδιοκτήτης θα πρέπει να επιλέγει και τον ενοικιαστή του. Δηλαδή να βλέπει τι δουλειά κάνει, ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, αν είναι οικογενειάρχης. Δηλαδή το μάτι του κόβει. Όταν είσαι ιδιοκτήτης ενός σπιτιού και νοικιάζεις σπίτι 10-15 χρόνια, πάντα έχεις ουσιαστικά στο μυαλό σου να καταλάβεις ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Ναι. Ο Μιχάλης από τη Νέα Μάκρη ρωτάει. Αν έχετε στοιχεία, αυτοί που αγοράζουν σπίτια, τι είναι, ποιοι είναι, μισθωτοί για πρώτη κατοικία ή επιχειρηματίες για εκμετάλλευση. Λοιπόν, είναι πολύ εύστοχη η ερώτηση του κύριου Μιχάλη από τη Νέα Μάκρη. Το 70 με 80% των νέων στεγαστικών δανείων για αγορά κατοικίας ήταν ουσιαστικά από νέα ζευγάρια. Ήταν νέοι άνθρωποι που παντρεύτηκαν. Κατά κύριο λόγο ήταν άνθρωποι που ήταν δημόσιοι υπάλληλοι, στρατιωτικοί ή δημόσιοι υπάλληλοι. Όταν αυτά τα παιδιά είχαν το εξής δυνατότητα, η τράπεζα ζητάει το 30 με 40% της ιδιαίας συμμετοχής και το υπόλοιπο μπορούν να το ετηθούν σε δανεισμό. Επειδή υπήρχαν οι γονείς και το δώρο γάμου, πλέον ξέρετε ότι υπάρχει λίστα που βάζει χρήματα μέσα, μαζεύουν και τα χρήματα, 30-40 χιλιάδες ευρώ μαζί με τους γονείς, με τα δώρα και τους γονείς μαζί, τα δίνουν σαν ιδία συμμετοχή στην τράπεζα και παίρνουν ένα δάνειο ουσιαστικά το υπόλοιπο ποσό. Το μέσο δάνειο όμως το 2021 ήταν 90.000 ευρώ. Mm-hmm. Με αξία κατοικίας δηλαδή σε 160.000. Άρα αυτοί που παίρνουν στεγαστικά δάνεια τη δεδομένη χρονική στιγμή είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να καλύψουν δική του στεγαστική ανάγκη. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος όγκος. Πάμε στην επόμενο κομμάτι όμως. Ποιοι άλλοι επενδύουν. Επενδύουν αυτή τη στιγμή και οι άνθρωποι οι οποίοι διαθέτουν καταθέσεις τραπεζικά ιδρύματα. Φοβούνται αυτή τη στιγμή τον πληθωρισμό που έχει αγγίξει το 10,3%. Βλέπουν ότι η κτηματαγορά δίνει πολύ καλές αποδόσεις και μπαίνουν σε δικασία και αναζητούν ακίνητα σε τρεις διαφορετικές κλίμακες. Η πρώτη κλίμακα είναι έως 70.000 ευρώ, μικρά διαμερισματάκια, ανακαίνιση και ενίκιο. Η δεύτερη κλίμακα είναι έως 160.000 ευρώ, όπως όμως και τα νέα ζευγάρια. Και η τρίτη κλίμακα είναι έως 250.000 ευρώ, οι οποίοι αυτοί ψάχνουν σωστικά ακίνητα εισοδήματα. Δηλαδή θα βρουν ένα ακίνητο στο κέντρο της Αθήνας, Σοφοκλέους, Αθηνάς, εκεί που βλέπουν ότι μπορεί να αλλάξει η αγορά, να υπάρχει η ανάπλαση, να υπάρξει η υπεραπόδοση του ακινήτου και της αξίας του, για να παίρνουν ένα ενοίκιο. Έχουμε τις κατηγορίες. Η επόμενη κατηγορία μετά είναι οι ξένοι επενδυτές. Οι ξένοι επενδυτές και ιδιαίτερα οι Ισραηλινοί, οι οποίοι έχουν παραμείνει στην ελληνική αγορά και δεν ήταν αυτοί οι οποίοι επένδυσαν στην Golden Visa. Ξέρετε, οι Ισραηλινοί ήταν από τους λίγους αλλοδαπούς επενδυτές, οι οποίοι δεν ήρθαν στη χώρα με στόχο την Golden Visa όπως οι Κινέζοι, που αποτελούν και το 80% περίπου των επενδυτών της Golden Visa. Οι Ισραηλινοί αγόρασαν για την αξία του ακινήτου. Δηλαδή είδαν την επενδυτική ευκαιρία στη χώρα μας το 2016, 2017, 2018 και 2019 και αγόρασαν ακίνητα. Αυτοί οι άνθρωποι ακόμα και τώρα αγοράζουν. Ο στόχος είναι να αγοράσουν ακίνητα έτσι ώστε η συνολική επένδυσή τους μαζί με την ανακαίνιση να μην ξεπερνά τις 2.000 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Με στόχο είτε τη μεταπόληση του ακινήτου είτε την ενοικίασή του. Κάτι που κάνουν αυτή τη στιγμή οι Ισραηλινοί είναι το εξής. Μπαίνουν σε δικασία, αγοράζουν ένα κίνητο, το νοικιάζουν για 2-3 έτη, παίρνουν την απόδοση ανά έτος που μπορεί να είναι 5-6% το χρόνο, άρα συνολικά στην τριετία 15%.
Συν σου λέει η αγορά καταγράφει αυξητικέ τάσει. Το είδαμε και όλα από την πλευρά τη Ελλάδο για το πρώτο τρίμηνο του 2022 που έχουμε αύξηση 8,6% σχέση με το αντίστοιχο τρίμηνο του 2021. Και σου λέει σε τρία χρόνια εγώ υπολογίζω ότι έχω και μια αύξηση 10%, 12%. Αθρηστικά έχω πάρει το 15% και το 12%, 27% σε μια τριετία. Ναι. Πολύ καλή απόδοση. Έτσι δουλεύουν αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή οι Ισραηλινοί με τις αποδόσεις τους. Το θετικό στοιχείο, την άλλη μεριά όμως, και να κλείσω το κομμάτι που αγοράζουν ακίνητο, είδαμε και τις IR. Είδαμε το τελευταίο χρονικό διάστημα, το τελευταίο έτος τουλάχιστον, είδαμε τις εταιρείες που είναι συγμένες στο ελληνικό χρηματιστήριο, οι εταιρείες IR, να επενδύουν πραγματικά εκατομμύρια ευρώ σε αγορά γραφειακών χώρων κατά κύριο λόγο. Υπήρχε έλλειψη στη χώρα γραφειακών χώρων υψηλών προδιαγραφών. Δηλαδή αλλάζει το μοντέλο. Μάλιστα. Λοιπόν, ο Γιάννης μας λέει, τώρα λίγο τα πετσοκόβω λίγο κάποια μηνύματα, γιατί είναι πολύ μεγάλα. Έχετε δίκιο, λέει, τις μεσαινικές επηρεάζουν την αλληλεπίδραση των δυνάμων προσφοράς και ζήτησης και είναι βασικό αίτιο, αν η ζήτηση είναι μεγαλύτερη την προσφορά, τότε θα ανέβουν οι τιμές για να μειωθεί η ζήτηση και να εξισωθεί με την προσφορά. Αυτό έχει επηρεάσει και τους μικροϊδιοκτήτες, να ανεβάσουν την τιμή σε απλά διάρκεια των 50 τετραγωνικών στα 300-400 ευρώ. Κατά τη γνώμη μου, το κράτος πρέπει να θεσπίσει νομοθεσία και να επιβάλλει πλαφόν στις τιμές ενοικίας των μικρών κατοικιών, διότι με κατώτατο μισθό 6-14 ευρώ και το ενίκιο να είναι σε τέτοια ύψη, συμπεριλαμβάνοντας τα τρέχοντα έξοδα της καθημερινότητας, δεν γίνεται τέλος πάντων να. Μου επιτρέπετε να διαφωνήσω με τον ακροατή στη λέξη πλαφόν. Το πλαφόν, ναι, ξέρετε, κάνει κακό σε μια κτηματαγορά. Η Ιρλανδία έχει τεράστιο πρόβλημα με την αύξηση των ενοικίων και όταν και υπήρχε τη λογική του πλαφόν, να ξέρετε, πήγε καταστραφή η κτηματαγορά της. Γιατί? Ο στόχος, γιατί δεν μπορούσε να έχει αποδώσει ο επενδυτής. Ο σκοπός δεν είναι να μπούμε σε διαδικασία να κάνουμε κοινωνική πολιτική με τα λεφτά του άλλου. Το θέμα είναι να κάνουμε κοινωνική πολιτική κάνοντας υποδομές και δίνοντας συγκεκριμένα κίνητρα. Δηλαδή, δεν βάζεις ένα πλαφόν. Θα σου πω ακριβώς τι είπε, τι έγινε στη Γερμανία. 2019 Ιούνιος μήνας, γίνεται χαμός στη Γερμανία, κατεβαίνει ο κόσμος στο δρόμο στο Βερολίνο και φωνάζουν για την αύξηση των ενοικίων. Εκείνη τη στιγμή, τη δεδομένη, μπήκε σε διαδικασία η κυβέρνηση να θεσπίσει ένα νομοθετικό πλαίσιο με πλαφόν στο ενίκιο. Και λέει: δεν μπορεί να αυξήσει το ενίκιο σου πάνω από τόσα ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Ωραία. Σε αντίθετη περίπτωση, αν το κάνει, έχει και πρόστιμο έως 100.000 ευρώ. Πήγαν οι ιδιοκτήτες όλοι στο δικαστήριο, αντισταγματικό ο νόμος. Τι έκανε μετά η Γερμανία, το Βερολίνο συγκεκριμένα, δαπάνησε 2,5 δις ευρώ και αγόρασε 15.000 κατοικίες. Τι μπορεί να κάνει η Ελλάδα? Εγώ δεν θα θέλω να δαπανίσει χρήματα η Ελλάδα. Υπάρχουν άλλα μοντέλα πολύ πιο εύκολα. Θα σου πω ένα μοντέλο πολύ απλό. Πόσα κίνητα έχουμε του ελληνικού δημοσίου, το οποίο δεν χρησιμοποιούνται, του ελληνικού δημοσίου, τη αυτοδιοίκηση, που δεν χρησιμοποιούνται? Πόσα κίνητα θα προκύψουν και έχουν προκύψει ήδη από το ελληνικό κτηματολόγιο τη δεδομένη χρονική στιγμή, τα οποία είναι αγνώστη του ιδιοκτησία? Αυτά τα κίνητα όλα θα πρέπει να τα πάρει ο νέο οργανισμό του δημοσίου, ο οποίο θα κάνει. Μην τα νοικιάσει. Να δημιουργηθεί ένα νέο. Υποχρεωτικό είναι. Πρέπει να δημιουργηθεί ένα νέο οργανισμό εργασική πολιτική στη χώρα. Όπως κάνουν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες πλέον. Το έχει υπόψη της η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση το έχει αναφέρει ότι θα κάνει υφυπουργείο στεγαστικής πολιτικής. Οπότε να δημιουργηθεί αυτός ο οργανισμός, να εχωρηθούν αυτά τα κίνητα και μετά στο δημόσιο και να κάνει το εξής. Θα σου πω πολύ απλά. Να νοικιάζει σε κόσμο ανάλογα με κάποια κριτήρια που πρέπει να πληρεί. Όχι, θα μπορούσε να κάνει και το εξής. Αυτά τα κίνητα δεν ξέρουμε σε τι κατάσταση βρίσκεται. Θα μπορούσε αυτά τα κίνητα να τα βγάλει σε έναν διαγωνισμό με προδιαγραφές ανακαίνησης. Να επιλέγει εδώ επενδυτή, θα τα ανακαινήσει όπως σου πω. Εγώ τη συγκεκριμένα και θα εισπράττει το ενίκιο εσύ. Το οποίο το ενίκιο θα είναι π.χ. 3 ή ακόμα και 4 ευρώ τετραγωνικότερο max. Έτσι θα κάνει την αποπληρωμή του επενδυτή, θα παίρνει τι αποδόσει του, θα ανακοινιστούν τα κίνητα του δημοσίου εντελώς δωρεάν και θα μπορούν να δοθούν στον κόσμο. Σε κόσμο όμως που θα. Γιατί θα γίνει χαμός από ζήτηση. Πρέπει να υπάρχουν κάποια κριτήρια. Είναι κριτήρια οικονομικά κοινωνικά. Ναι. Ακριβώς. Αυτό είναι το ένα μέτρο. Το δεύτερο μέτρο, μάλιστα, το οποίο υιοθέτησε η Κύπρος, το οποίο ήταν πάρα πολύ έξυπνο, αν μου επιτρέπετε κιόλας να το χαρακτηρίσω. Βεβαίως, επιτρέπουμε, η Κύπρη είναι πολύ πιο έξυπνη. Τι έκανε η Κύπρη? 2019 είδε την αύξηση τη οικονομική δραστηριότητα η Κύπρος και λέει: τι θα κάνω εγώ, λεφτά δεν έχω, δεν θέλω να δαπανίσω ένα ευρώ τον προϋπολογισμό μου. Θα κάνω το εξής. Οποιοδήποτε κατασκευαστής επιθυμεί μπορεί να έρθει να συνεργαστεί με τον Οργανισμό Ανάπτυξης Γης, έτσι λέγεται στην Κύπρο, το οποίο αν ένα κίνητο, ένα οικόπεδο μπορεί να χτίσει 1.000 τετραγωνικά μέτρα, θα αυξήσουμε τον συντελεστή δόμησης κατά 20%. Δηλαδή στα 1.000 τετραγωνικά, ας υποθέσουμε 10%, 300 τετραγωνικά παραπάνω. Αυτά τα 300 τετραγωνικά τα επιπλέον, τα 150 τα παίρνει ο κατασκευαστής που τα έφτιαξε ο άνθρωπος, για να τα πουλήσει, να βγάλει το κέρδος του, και τα 150 τετραγωνικά μένουν στον δημόσιο φορέα, ο οποίος τι κάνει, τα χωρίζει σε σπίτια, διαμερίσματα, γκαζονιέρες, τα νοικιάζει με προσιτό ενίκιο και παράλληλα, μία φορά το χρόνο, ο συγκεκριμένος οργανισμός μπαίνει στη δικασία να κληρώσει τα συγκεκριμένα τετραγωνικά μέτρα σε οικογένειες για αγορά με κόστος όχι μεγαλύτερο από 800-1000 ευρώ ή οποιοδήποτε κοστολόγιο βγάλει η Ελστάτ ως κατασκευαστικό κοστολόγιο. Έτσι δημιουργείται μια κοινωνική πολιτική χωρίς κανένα εξοδολόγιο, οποιοδήποτε προϋπολογισμό του κράτους.
Λοιπόν, καλά, αυτό θα το πω εγώ, μισό λεπτάκι. Γιάννης λέει από το Κερατσίνι. Ναι. Ένα διαμέρισμα, λέει 135 αγωνικά στην Πειραϊκή που βλέπει θάλασσα, προφανώς μένει εκεί. Ποια είναι η εκτιμόμενη αξία προσενοικίαση για να... Μπορεί να ψάχνει, δεν ξέρεις. Μπορεί να ψάχνει. 135 αγωνικά στην Πειραϊκή που βλέπει θάλασσα. Καλό σπίτι βλέπω το ακούω. Με τα συγκεκριμένα δεδομένα, 1200. Τώρα βέβαια, συγγνώμη, Γιάννη, 1200. Από το Κερατσίνι λείπουν χρονολογίες, όροφο. Λείπουν, αλλά τέλος πάντων. Όχι 1200 ευρώ. Μην είμαι αυτά τα πράγματα, το μικρόφωνο. Πραγματικά. Ναι. Χιλιά. Όχι, εγώ θα σας έλεγα ότι ένα κίνητο 135 τετραγωνικά μέτρα, εγώ θα το έμπαινα στη δικασία, στη λογική, επειδή όσο, ξέρετε κάτι, όσο μεγαλύτερο το ακίνητο, τόσο μικρότερη είναι η τιμή ένα τετραγωνικό μέτρο. Μην μπερδευόμαστε και λέμε, α, εδώ κάποιος ζητάει για σπίτι 40 τετραγωνικά μέτρα, 400 ευρώ, 10 ευρώ το μέτρο, εγώ έχω 100, θέλω 1000 ευρώ. Μην μπερδευόμαστε για αυτά τα πράγματα. Εμείς να μην μπερδευτούμε, κόσμος που τα ζητάει. Ναι, άρα κάτω από 1000. Θέλω να κάνω από 1000 ευρώ, να οπωσδήποτε. Και παραλαμβάνω, δεν ξέρουμε και διάφορες παραμέτρους. Τώρα, σε τι κατάσταση είναι ένα σπίτι, έτσι. Και πόσο είναι ένα σπίτι. Ξέρετε κάτι πάντως. Όχι, εννοώ αν είναι καινούριο, αν είναι. Μπορεί να είναι ανακαινισμένο. Ανακαινισμένο, αυτό τώρα στην καλύτερη. Ανακαινισμένο, να είναι. Σε ποιον όροφο είναι. Τέλος πάντων, πες ότι έχει θέα. Το βασικό είναι αν είναι ανακαινισμένο ή όχι. Έχει θέα θάλασσα, σου λέει. Εντάξει. Λοιπόν, ο Άγγελος, είναι πολύ μεγάλο το μήνυμα. Βέβαια, επειδή είναι ειδικό, θα το διαβάσω. Είναι από το Λονδίνο. Από όσο παρατηρεί, λόγω δουλειά μου, είναι σύμβουλο στρατηγική ανάπτυξη εταιρείε και ευπορού επενδυτέ. Η αγορά real estate στην Ελλάδα την ακολουθήσει την, να ακολουθεί τη λογική του Λονδίνου, που τα διαμερίσματα με μεγαλύτερη ζήτηση είναι τα διαμερίσματα με ένα υπνοδωμάτιο, τα one bedroom flats, τα λεγόμενα, των οποίων η τιμή έχει ομογενοποιηθεί και πλέον είτε είσαι στη ζώνη 1 είτε στη ζώνη 6, αυτό εννοεί είτε στο κέντρο του Λονδίνου σε πιο μακριά, η τιμή για ένα ευπρεπές διαμέρισμα με ένα υπνοδωμάτιο κυμαίνεται στις 200-300 λίρες το μήνα. Μήπως είναι 2.000 λίρες, εννοεί, αποκλείεται. Ναι, αποκλείεται. Αυτό μένουν, έχει ξεχάσει ένα μηδενικό, δεν μπορεί. Λοιπόν, εκτός αν είναι την εβδομάδα 200-300 λίρες. Τα θεωρώ λίγα πάντως για το Όχι, δεν υπάρχει Λονδίνου. Περίπτωση. Ή είναι την εβδομάδα, γιατί το πάνε και ένα εβδομάδα εκεί στην Αγγλία, ή εννοεί με χιλιάδες. Ναι. Όσοι δεν αποφασίζουν να μείνουν σε ζώνες μακριά από το κέντρο, τις ξοδεύουν στα μεταφορικά. Στην Ελλάδα το φαινόμενο είναι παρόμοιο πλην των μεταφορικών. Πλέον ένα διαμέρισμα 55-70 τετραγωνικά κυμαίνεται από 550 έως 800 ευρώ, είτε είναι στην Κηφισιά είτε στη Δραπετσόνα. Όχι, δεν το έχουμε δει αυτό εμείς ακόμα. Αυτή τη στιγμή στην Δραπετσόνα να υπάρχει αυτή η μεγάλη ανισότητα των τιμών. Ναι, άρα δηλαδή ουσιαστικά από ό,τι καταλαβαίνω εννοεί ότι ακολουθεί. Ακολουθούμε, ναι. Απλά να πούμε το εξής όμως. Ότι σύμφωνα με έρευνα αυτή τη στιγμή τη ΓΕΣΕΒΕ, 4-10 νοικοκυριά, το εισόδημά του, αυτό που θα καταλάβουμε, το εισόδημά του φτάνει μέχρι τη 19η ημέρα μεσοσταθμικά. Την 20η ημέρα δεν έχει ούτε ένα ευρώ. Άρα πολύ ωραία να συζητάμε για την αύξηση των τιμών, την αύξηση των νοικίων. Σημαντικό είναι για τη δική μας τη δουλειά σε κτηματαγορά μετά από 10 χρόνια μνημόνια, να βλέπουμε ότι η δουλειά μας, μάλλον η κτηματαγορά, να αποκτά πάλι την έγκλη που της έλειπε. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε το εξής, ότι η δυναμική των ανθρώπων, των νέων, που εμείς εκεί επενδύουμε, γιατί οποιαδήποτε εταιρεία, real estate, οποιοδήποτε άνθρωπος είναι στο κομμάτι της αγοράς ή ακόμα και τις τράπεζες, αυτό που κάνουν focus είναι ένας άνθρωπος. Αν ένας άνθρωπος μας γυρίζει την πλάτη και δεν μπορεί να μπει σε δικασία να αγοράσει σπίτι, να ξέρετε, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα το επόμενο χρονικό διάστημα. Ναι. Εγώ, παιδιά, εξακολουθώ. Απλώς συγγνώμη, λέει για τη Βρετανία, διαφορά είναι ότι υπάρχει κάποιος να τους υποπτεύει, ενώ εδώ δεν υπάρχει. Ναι. Εγώ εξακολουθώ, Θέμη και Στεφανία, ακούω τις απαντήσεις, όχι μόνο τις απαντήσεις. Τις εξηγήσεις που μας δίνει και ο Θέμης, που είναι στο χώρο, τα παρακολουθεί, οι έρευνες κτλ. Δεν μου κολλάει. Δεν γίνεται με την ακρίβεια, με τους μισθούς που υπάρχουν, με το κόστος ζωής να είναι αυτή η τιμή των ενοικίων. Κάτι μου λείπει στην εξίσωση εμένα. Κάτι δεν μου ταιριάζει. Βοηθάει όλη η οικογένεια. Ξέρετε κάτι. Εδώ στην Ελλάδα, η έννοια της οικογένειας, σας πω τι γίνεται. Η έννοια της οικογένειας στη χώρα μας είναι κάτι το οποίο μας χαρακτηρίζει πάρα πολύ έντονα όλους τους Έλληνες. Η οικογένεια πολλές φορές έχει ένα ταμείο. Που σημαίνει τι αυτό. Ότι μπορεί οι δύο παιδιά να νοικιάζουν ένα σπίτι και να έχουν τη γονή στην άλλη μεριά και να συμβάλλουν και αυτοί και να συμμετέχουν ενεργά. Ναι. Το έχουμε δει και το έχουμε ζήσει όλοι μας. Ποτέ η οικογένεια, οι γονείς δεν ήταν εκτός του να βοηθήσουν τα παιδιά τους. Εδώ βλέπουμε ότι ο Έλληνας συνταξιούχος ήταν αυτός που στήριξε ουσιαστικά την ελληνική οικογένεια τα χρόνια των μνημονίων. Ναι. Αυτό κάνει και σήμερα, να ξέρει. Έρχεται αυτό το συμπλήρωμα. Αυτό το εκτραδάκι, έρχεται και βοηθάει ουσιαστικά σε αυτό που συμβαίνει σήμερα. Ναι. Εγώ θα ήθελα, θα σας έλεγα, ότι πρέπει να επικεντρωθούμε και να μπούμε στη λογική εδώ από τον φιλόξενο ρυθμικό σταθμό, να δούμε ποια μέτρα θα μπορούσαν πραγματικά να υιοθετηθούν το επόμενο χρονικό διάστημα, άμεσα. Για να δούμε μια αναχέτηση, ξέρετε κάτι. Ναι. Θα ήθελαν οι φοιτητές Σεπτέμβριο μήνα.
Ο φοιτητής, πραγματικά σας λέω ότι δεδομένη χρονική στιγμή έχει αντιμετωπίσει πολύ δύσκολα δεδομένα για τη φοιτητική κατοικία. Και μας ακούει μόλις... κόσμος, Θέμη, που είτε. Έχει το παιδί του. Βεβαίως. Ή θα είναι τώρα φέτος η πρώτη χρονιά και σου λέει τι γίνεται. Το να το... Θα το βρείτε μπροστά σας τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο. Και η κυβέρνηση δεν έχει λάβει τα μέτρα που θα έπρεπε και θα μπορούσε να έχει λάβει. Ήδη ο Θέμης μας είπε μάνι-μάνι δύο διαφορετικές προτάσεις που υπάρχουν. Και να σου πω ένα παράδειγμα που λέει από τα νέα ζευγαριά. Αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή, δεν θυμάμαι τώρα ποια χώρα το κάνει. Ισπανία, νομίζω το κάνει. Δεν θυμάμαι τώρα. Μου διαφεύγει. Οι τράπεζες έχουν την ίδια συμμετοχή, το 34%. Να. Τι λένε, ότι αυτό το 34% ή θα το κηθώ σαν ελληνικό δημόσιο εγώ απέναντι στην τράπεζα για το νέο ζευγάρι το οποίο πληρεί τα τραπεζικά κριτήρια, δηλαδή μπορεί να πάρει δάνειο, αλλά του λείπει το 34%. Το εγκαίρετο το δημόσιο, ή αλλιώς μειώνει αυτό το 34% σε 10% σαν νέα ζευγάρια. Ξέρετε πόσοι νέοι άνθρωποι, πραγματικά πιστέψτε με, μπορούν και πληρώνουν το ενίκιο των 600-700 ευρώ. Το πληρώνουν. Δηλαδή είναι δύο παιδιά, ένα ζευγάρι, το οποίο τι κάνει. Δαπανά πάνω από το 1,5 μισθό, δηλαδή 1,5 μισθό συνολικά για το σπίτι, δηλαδή 600 ευρώ συν τα κοινόχρηση ή οτιδήποτε, δηλαδή στα 900 ευρώ γενικότερα, και ζουν με τα υπόλοιπα 500-600 ευρώ, θα μπορούσαν να πάρουν ένα σπίτι, αν κάποιος τους έδινε το 10%, ή αν κάποιος έδινε την ίδια συμμετοχή. Αυτά τα παιδιά τι θα κάνανε, θα έμπαιναν σε διαδικασία να αγοράσουν σπίτια, θα δούλευε πάλι η οικοδομή, και σιγά σιγά, επειδή αυτά τα νέα παιδιά θα έφυγαν από τη μέση που λέγονται ενοικιαστής αυτή τη στιγμή, και θα δημιούργησαμε νέες οικοδομές, με κάποιο τρόπο θα αρχίσαμε να ρυθμιζόταν η αγορά. Ναι, τη δομή έχουν και στιγμή είναι όλοι στριμωγμένοι. Ναι. Δεν έχει ο Έλληνας, δεν έχει αυτή τη στιγμή ο 35-40 χρήματα για να έχει την ίδια συμμετοχή για αγορά σπιτιού μέσω δανείου. Να μας πεις λίγο ακόμα για την ίδια συμμετοχή μετά τους τίτλους ειδήσεων, γιατί πρέπει να διακόψουμε σε αυτό το σημείο. Σε ευχαριστούμε πολύ.
Λοιπόν, επιστρέψαμε για το τελευταίο 25 λεπτό της εκπομπής και έχουν έρθει και πολλά μηνύματα. Συζητάμε για την αγορά ακινήτων. Η Έφη, ας πούμε, μας λέει για τα ενίκια. Πριν από 14 χρόνια νίκιασα το διαμέρισμα, στο οποίο ακόμα κατοικώ, για 570 ευρώ. Στα χρόνια της κρίσης μου έγινε σταδιακή μείωση του ενοικίου μέχρι τα 400 ευρώ. Τώρα όμως που όλα πάνε καλά, ηρωνικά προφανώς το λέει, η αύξηση έφτασε πάλι στα 550 ευρώ. Ζω δύσκολα. Με ένα μισθό και τα δύο παιδιά μου που είναι πλέον φοιτητές δεν έχω εναλλακτικές, λέει η Έφη. Ναι. Εγώ θα συμφωνήσω με την ακροάτρια, την Έφη, την κυρία Έφη μάλλον, γιατί το χρονικό διάστημα 2012-2017 οι ζητούμενες τιμές των ενοικίων μειώθηκαν κατά 25,5%. Ποιο χρονικό διάστημα θα μείνει? 2012-2017. Αλλά έρχομαστε από το 2007-2011 που είχαμε μια αύξηση των ζητούμενων τιμών κατά 15,20%. Και μετά ξεκινάμε τη μείωση 2012-2017 25,5% και μετά 18 συν 8,4, 19, 10%, 2020 5,8 και 6,7, 2021 από 3-7%. Και το 2022 υπολογίζω ότι θα είμαστε περίπου σε επίπεδα το 2021. Αλλά άρα συσσωρευτικά έχουμε ουσιαστικά μπει σε διαδικασία και έχουμε κλείσει το κοστολόγιο του 25% που είχαν μειωθεί το διάστημα 2012-2017 και έχουμε μία αύξηση αυτή τη στιγμή 3-4%, αλλά αυτή η αύξηση έχει την στιγμή που οι μισθοί μας σε σχέση με το διάστημα του 2007-2008 δεν έχουν καμία σχέση με το σήμερα. Ναι. Είναι παγωμένοι. Γι' αυτό μας φαίνεται αυτή η μεγάλη διαφορά των χρημάτων. Ναι. Ο Άγγελος από το Λονδίνο μας διευκρινίζει, γιατί λέει sorry για τον μπέρδεμα, η διαφορά είναι τα 200 εννοεί 300 λίρες στις ζώνες ανάλογα με την περιοχή, όχι η τιμή, ναι. Ναι, εντάξει. Ότι δεν έχει σχέση, ότι έχει μία πολύ μικρή διαφορά ανάλογα η διαφορά σε σχέση με τις περιοχές. Λοιπόν, να πούμε κάτι επενδυτικό. Ποιες περιοχές μπορούν αυτές οι οποίες στην επόμενη χρονιά να πούμε διάστημα, λίγο για τις αγορές, θα ήθελα εγώ. Ναι. Τις αγορές δηλαδή. Τις αγορές των σπιτιών, ποιες περιοχές πάλι, όπως μας απάντησες για τα ενίκια, σε ποιες περιοχές υπάρχουν ευκαιρίες και που έχουν αυξηθεί τιμές. Ας πούμε, φαντάζομαι στα εκεί που φτιάχνονται καινούριες γραμμές του Μετρό, θα έχουν πάρει ήδη τα πάνω τους αυτές οι περιοχές. Γενικότερα θα πω κάτι για το Μετρό όμως. Γιατί ήταν ουσιαστικά η διπλωματική μου κιόλας. Θα σας αναφέρω το εξής στο Μετρό. Το Μετρό, όταν πηγαίνει κάποιος να αγοράζει ένα σπίτι πλησίων του Μετρό, σε μια περιοχή που εξυπηρετεί το Μετρό, πρέπει να ξέρει το εξής. Η μεγαλύτερη αύξηση, η υπεραξία που θα πάρει ένα κίνητο, είναι όταν δεν χρησιμοποιούμε το αυτοκίνητό μας για να φτάσουμε στον υποσταθμό του Μετρό. Δηλαδή, περίπου έως από τα 300 έως 800 μέτρα απόσταση, σε ακτίνα μάλλον, από τον υποσταθμό του Μετρό, εκεί βλέπουμε τη μεγαλύτερη αύξηση της αξίας του ακινήτου. Τα πρώτα 300 μέτρα, πολλές φορές ανάλογα την περιοχή, αν είναι πολύ εμπορική περιοχή και έχει πολλά αυτοκίνητα, εκεί μπορεί να δούμε μια σταθερότητα των τιμών. Πάνω από τα 800 μέτρα, ένα χιλιόμετρο ακτίνα από τον υποσταθμό του Μετρό, είναι σαν να μην υπάρχει το Μετρό πολλές φορές. Άρα δεν μπορούμε να παίρνουμε υπεραξίες. Οι περιοχές όμως, τη δεδομένη χρονική στιγμή που καταγράφουν μια ανωδική τάση, περιοχές οι οποίες πραγματικά εμείς θεωρούμε ότι θα αποτελέσουν το μνήμα της Έριδος, μία από τις συγκεκριμένες περιοχές για μένα είναι το Γαλάτσι. Γιατί είναι το Γαλάτσι όμως? Το Γαλάτσι είναι για τον εξής λόγο. Είναι πολύ κοντά είναι πάρα πολύ κοντά στο κέντρο. Πρώτον. Δεύτερο σημαντικότερο στοιχείο είναι ότι έχει ανεξάρτητη αγορά. Τρίτο στοιχείο είναι ότι μπορείς εύκολα να βρεθείς στη λεωφόρο Κηφισίας, στην Αττική Οδό, στη λεωφόρο στην Εθνική Οδό και παράλληλα έχουμε δύο υποσταθμούς στο Γαλάτσι. Και επιπλέον υπάρχει και ο περιφερειακός του Γαλατσίου που πολύ εύκολα μπορεί να φέρει στην Αθήνα στο κέντρο. Δηλαδή το Γαλάτσι εμείς θεωρούμε γενικότερα ότι είναι μια περιοχή η οποία θα έχει μέλλον. Μέλλον θεωρούμε θα έχει και περιοχές όπως είναι ο Κορυδαλλός, από τη στιγμή που θα μεταφερθούν οι φυλακές του Κορυδαλλού. Όλοι έχουμε δει τη λογική, μάλλον ο οποίος γνωρίζει και έχει διαβάσει στο παρελθόν πώς ήταν το Εγάλιο όταν έφυγε από εκεί, από τον Παρουτάδικο, η βιομηχανία που έφτιαχνε τον Παρούτη. Είδαμε ότι τον Παρουτάδικο, η περιοχή πλέον στο Εγάλιο, είναι η πιο ακριβή περιοχή στο Εγάλιο. Γιατί έχει το πάρκο μπροστά και έχει αλλάξει όλη η εικόνα της περιοχής. Που κάποτε, όταν λειτουργούσε το εργοστάσιο, ήταν η πιο φτηνή περιοχή του Εγαλαίου. Είναι δίπλα σε ένα εργοστάσιο που έχει τον Παρούτη. Άρα, αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι το Κορυδαλλός είναι μια περιοχή η οποία θα μας δώσει υπεραξίες. Υπεραξίες θα δώσει και ο Πειραιάς. Ο Πειραιάς, εμείς είχαμε πει. Δηλαδή, κάποιος που θέλει μια επένδυση τώρα θα μπορούσε να πάει να αγοράσει Κορυδαλλό. Κορυδαλλό. Σκεπτόμενος ότι θα φύγουν. Και αν σκέφτεται, ακούω ότι θα φύγουν οι φυλακές τόσα χρόνια και. Υπάρχει, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο που ήδη είχε αγοραστεί το οικόπεδο, αν δεν κάνω λάθος, εκτός Αθηνών, για να υπάρξουν υποδομές. Ας το ζυγίσει ο καθένας. Το Γαλάτσι για μένα είναι μια πολύ καλή περιοχή. Το Γουδί, μετά πάλι που αποκτά και συγκεκριμένη περιοχή Μετρό, μια περιοχή η οποία έχει και 100 στρέμματα εκεί πέρα, το Άλσος, δίπλα στο Γουδί, και είναι πανέμορφα. Μια άλλη περιοχή η οποία θεωρούμε ότι θα δούμε ανωδικές τάσεις, όπως είπα, και είναι ο Πειραιάς, ο οποίος μας έχει εκπλήξει, διότι είναι ένας γίγαντας στην κτηματαγορά, ο οποίος ακόμα δεν έχει ανακτήσει
αναπτυχθεί τόσο άμεσα όσο θα περιμέναμε, αλλά είναι μια περιοχή η οποία πραγματικά αλλάζει χαρακτήρα, έχει αποκτήσει πλέον μετρό, τραμ, βλέπουμε πολύ έντονη κινητικότητα στον Πειραιά. Είδα μια περιοχή ακόμα, είναι η περιοχή της Νίκαιας, μια περιοχή η οποία είναι κατά κύριο λόγο μια περιοχή μέσω. Μια περιοχή πιο εργατική τάξη στην Νίκαια και πάλι το μετρό, το οποίο ήρθε και βοήθησε πολύ κόσμο να μπει στη λογική της αγοράς κατοικίας, έτσι ώστε να μπορούν να μεταφέρονται με το μετρό. Αλλά η δική μου η πεποίθηση είναι ότι θα δούμε μεγάλες αυξήσεις και μεγάλες ευκαιρίες στα ακίνητα που είναι στο υπόλοιπο Αττικής. Δηλαδή, γενικότερα ο κόσμος, όσο θα περνά τα χρόνια, εγώ θεωρώ ότι θα φεύγει από το κέντρο της Αθήνας. Θα εγκαταλείπει το κέντρο. Ιδιαίτερα, εάν αυτή τη στιγμή δούμε τις εταιρείες οι οποίες δημιουργούνται στα παραθαλάσσια πουράσια της Αττικής, Λαύριο, Microsoft. Έχουμε δει αυτή τη στιγμή στο Λαύριο να υπάρχει και άλλη εταιρεία φαρμακευτική με 2.000 κόσμο εργαζομένους. Δηλαδή γενικότερα βλέπουμε να δημιουργούνται και νέες πολιτείες, αν μου επιτρέπετε και όλα στον όρο, στις συγκεκριμένες περιοχές. Και μια που λες για πολιτείες, να διαβάσω το μήνυμα της Έλενα από, Καλιφόρνια. Νοικιάζω λέει τρία σπίτια σε Silicon Valley. Εισπράττω 10.000 δολάρια το μήνα. Είμαι υπεύθυνη για τα κοινόχρηστα και τους κήπους. Οι ενοικιαστές μου φεύγουν μόνο όταν αγοράζουν δικό τους. Δεν αυξάνω το ενοίκιο. Το ενοίκιο ανεβαίνει όταν έχω καινούριους, λέει, ενοικιαστές. Μόνο από ό,τι καταλαβαίνω. Εμείς θα ευχηθούμε οι ιδιοκτήτες που ακούν τη συγκεκριμένη ακροάτρια από το εξωτερικό που επενδύει σε ακίνητα και τα μισθώνει, να κάνουν ακριβώς το ίδιο. Ουσιαστικά να κρατούν τα ενίκια σε μια λογική, τιμή όσον αφορά τους ενοικιαστές που είναι μέσα στο συγκεκριμένο ακίνητο. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε τον ενοικιαστή μας. Αυτό δεν το ξεχνάμε. Ναι. Γεια σου, Τανάση. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, για τα καλά λόγια. Ο Καλιγούλας. Εδώ ζωγράφου λέει, πάντως είμαστε πολύ καλά. Σου ζητάνε για σπίτι 5.000 ετών και καλά, 60-70 τετραγωνικά, πιο αρχαίο και από πυραμίδα, αλλά πλήρως ανακαινισμένο, ναι, σε εισαγωγικά εδώ, το εδώ βάζει. Είναι οι Αιγύπτιοι εργάτες που φτιάχνουν. Ναι. Το βάζει εισαγωγικά προφανώς το πλήρως ανακαινισμένο, 600 με 750 ευρώ για 60-70 τετραγωνικά σου ζωγράφου. Εγώ θα απαντήσω στον ακροατή μου, αυτού του ζωγράφου για 16 τετραγωνικά μέτρα. Σπίτι του 1975. Πόσα τετραγωνικά? 16 τετραγωνικά. 16 τετραγωνικά μέτρα. Το 1975 ζητάνε 200 ευρώ. Μάλιστα. Λοιπόν, ακούστε θέμα... λιγούλα. Λοιπόν, πόσο λέει το χαίρετε που μένουν ξενίκιαστα. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής. Κάποια στιγμή να διευκρινίσουμε και όσο σημαίνει μερική ανακαίνιση ή ανακαίνιση ή ολική ανακαίνιση. Δεν μπερδευόμαστε. Κάποιος βάφει το σπίτι του και θεωρεί ότι έκανε ανακαίνιση. Αυτό δεν λέγεται ανακαίνιση. Λέγεται υποχρέωση του ιδιοκτήτη. Για να ξέρουμε τι λέμε. Υποχρέωση του ιδιοκτήτη να παραδίδει το μίσθιο σε μια πολύ σωστή κατάσταση του ακινήτου. Δηλαδή να είναι βαμμένο, να λειτουργούν τα πάντα με το συγκεκριμένο ακίνητο. Τώρα, η ολική ανακαίνιση με τη μερική ανακαίνιση υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφορές ανάλογα το ακίνητο. Γιατί πολλοί γράφουν στις αγγελίες ότι το ακίνητο είναι ανακαινισμένο και θεωρούν ότι η ανακαίνιση είναι ότι βάλαμε αυτή τη στιγμή μία πόρτα ασφαλείας, αλλάξαμε τα φύλλα της ντουλάπας, άλλα και τα φύλλα της κουζίνας. Και έχει μείνει μαρμάρινος. Νεροχύτης. Ναι. Όταν μιλάμε για ολική ανακαίνιση, σημαίνει ότι το ακίνητο έχει ξυλωθεί ολόκληρο. Έχουν αλλάξει τα πατώματα. Εάν το πάτωμα είναι απάτωμα το οποίο μπορεί να είναι πολύ ωραίο, ξύλινο και να το τρίψει κάποιος και να το ξαναφτιάξει πάλι, εννοείται ότι το θέλουμε όλοι μας. Δεν θέλουμε να χαλάσουμε την ομορφιά και την αισθητική ενός ακινήτου. Αλλά ουσιαστικά έχουν αλλάξει τα είδη υγιεινής, έχει αλλάξει η κουζίνα, τα ντουλάπια, το σκελετό της κουζίνας, έχουν αλλάξει ντουλάπες, έχουν αλλάξει τα κουφώματα, έχουν βάλει διπλά τζάμια. Δηλαδή μιλάμε για ένα ακίνητο το οποίο μπαίνει μέσα και πραγματικά σου μυρίζει καινούριο. Όταν αναφερόμαστε στη μερική ανακαίνιση, εδώ υπάρχουν διαφορετικές λογικές. Η μερική ανακαίνιση μπορεί κάποιος να πει ότι έχω κάνει όταν αυτή τη στιγμή έχω αλλάξει τα κουφώματα και έχω βάλει και διπλά τζάμια αλουμινίου. Αυτή είναι μια μερική ανακαίνιση και έχω βάψει το σπίτι μου. Μερική ανακαίνιση μπορεί κάποιος να πει ότι εγώ δεν έχω κάνει καθόλου τα κουφώματα, αλλά έχω αλλάξει την κουζίνα και τα είδη υγιεινής. Άρα πρέπει κάποιος ουσιαστικά να μας διευκρινίζει τι σημαίνει για αυτόν μερική ανακαίνιση ή ολική ανακαίνιση ή τι σημαίνει ανακαινισμένο ακίνητο. Μάλιστα. Ο Νίκος. Να ρωτήσω κάτι για τον Νικόλα και τον Νίκο. Ναι, βεβαίως. Ισχύει αυτό έτσι που ακούγεται αρκετά. Τα πιο καλά σπίτια σε σχέση με την τιμή τους θα τα βρει κάποιος στο Μιλιτό και όχι σε αγγελία. Κατά πόσο αυτό ισχύει είναι μύθος. Εγώ θα σας αναφέρω ότι πολύ καλή μου φίλη, η οποία αναζητούσε σπίτι και μας πήρε τηλέφωνο και μας λέει: βοηθήστε με να βρουν ένα σπίτι. Και με τις συγκεκριμένες προδιαγραφές που μας έλεγε, πραγματικά δεν μπορούσαμε να φανούμε χρήσιμοι και να τη βοηθήσουμε. Όταν έκανε βότα με το σκυλάκι της στην περιοχή που την ενδιέφερε, είδε να νοικιάζεται σε ένα σπίτι και πραγματικά βγήκε ένα σπίτι που η ίδια μπορούσε να διαμείνει και σε κοστολόγιο που πραγματικά μπορούσε να πληρώσει η ίδια. Άρα είναι τύχη. Είτε πας σε έναν μεσίτη, είτε πας να βρεις ένα κίνδυνο, μια αγγελία ή σε μια περιοχή, είναι τύχη. Ας δοκιμάσει ο κόσμος και εγώ τις δύο θα περιπτώσεις. Πω το εξής. Ο μεσίτης, δεν έχετε κάποιος να πληρώσει ένα μεσίτη επειδή του υπόδειξε το ακίνητο μόνο για την υπόδειξη. Ο μεσίτης είναι και αυτός που θα πραγματευτεί για σένα το ζητούμενο μίσθωμα.
Αυτή είναι η σοβαρή δουλειά για μας. Είτε λέγεται τιμή πώλησης, είτε λέγεται τιμή ενοικίασης. Ας προσέχει και ο κόσμος ποιους μεσίτες διαλέγει τότε. Ναι, και πόσο καλή είναι στη. Γιατί δεν είναι όπως σε όλα τα επαγγέλματα. Πάντα. Έτσι. Λοιπόν, ο Νίκος λέει. Να το πούμε σε λίγο, Στεφανία, πρέπει να διακόψουμε. Ναι. Είναι παραδέτατο. Αυτός ο Νίκος, δεν το πω του Νίκου, τελείωσε. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Θα το διαβάσω το μήνυμα του Νίκου και πάμε ακροατές. Ναι, ναι, ναι. Διαθέτω όλα 70.000 ευρώ και δεν βρίσκω τίποτα στο κέντρο της Αθήνας για αγορά εκτός από σάπια υπόγεια. Έρχεται φούσκα και θα πάθουν όλοι τρελή πλάκα. Η Αθήνα δεν είναι ούτε Λονδίνο ούτε Παρίσι, είναι Βαλκάνια, λέει ο Νίκος. Το διάβασα, Νίκο, είχα σκάσει. Το καταλαβαίνω. Δεν ξέρω αν θα επαληθευτεί. Καταλαβαίνω το σκεπτικό του. Λοιπόν, πού πάμε. Θα δούμε. Σε λίγο θα έχουμε ακροατές, έχουμε ήδη ενημερώσει την Ιωάννα Φιλιππή και θα τους καλέσει από τους ξέρεις. Στην επαρχία, λέει ο Χόρχε από το Βόλο, να πει Θέμη κάτι, τι συμβαίνει, γιατί έχουν ξεφύγει, λέει, τελώς τα πράγματα και οφείλεται στο Airbnb. Οποιαδήποτε περιοχή έχει τουριστικό ενδιαφέρον, πραγματικά το βλέπουμε αυτό να είναι πολύ έντονο. Εγώ θα σας αναφέρω ότι, όπως είπαμε και στην αρχή της κουβέντας μας, εμείς, επειδή κάνουμε συγκεκριμένες ερευνές, σας αναφέρω ότι στην Καλαμάτα και στα Χανιά πολλοί διοκτήτες μπαίνουν σε δικασία να μισθούν το ακίνητό τους για το διάστημα Σεπτέμβριο με Μάιο. Και από το Μάιο και μετά να πρέπει να φύγει ο ενοικιαστής για να μπορεί το συγκεκριμένο ακίνητο να μισθωθεί στις βραχυχρόνιες μισθώσεις. Αυτό που είδαμε παράλληλα με τις βραχυχρόνιες μισθώσεις, αυτό που λέει και ο ακροατής, είναι το εξής. Είδαμε ανάμεσα στο διάστημα Πάσχα από το Μαγιάς να αυξάνονται οι εγγραφές των ακινήτων στους πλατφόρμες βραχυχρόνιας μισθώσεις ακόμα και 30%. Δηλαδή, γενικότερα βλέπουμε αυτή τη στιγμή ιδιοκτήτες, επειδή βλέπουν ότι υπάρχει μια αύξηση της ζήτησης βραχυχρόνιας μισθώσεις, 232% η αύξηση τη φετινή χρονιά για το διάστημα Ιούνιος 2022, Αύγουστος 2022 σε σχέση με το αντίστοιχο διάστημα του 2021. Βλέπουμε πολλοί κόσμο να μπαίνει στη δικασία να εγγράφει τα κινητά τους βραχυχρόνιες μισθώσεις με στόχο το επιπλέον εισόδημα. Ναι, και ο Βόλος είναι μια περιοχή που είναι τουριστική, μια περιοχή η οποία αντιμετωπίζει και αυτή πρόβλημα όσον αφορά την αύξηση των ζητούμενων μισθωμάτων. Και εκεί έχει φοιτητές. Η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη που αντιμετωπίζει το ίδιο θέμα. Η Καλαμάτα είναι το ίδιο πράγμα. Η Χανιά, η Ρόδος, στη Ρόδο μάλλον είναι το ίδιο πρόβλημα. Γενικότερα βλέπουμε ότι οπουδήποτε υπάρχει τουριστική ανάπτυξη, βλέπουμε να υπάρχει πρόβλημα όσον αφορά τις ζητούμενες μισθώσεις. Και ξέρετε κάτι, πολλές φορές έχει γίνει μια κουβέντα που λέγεται να μπει ένα πλαφόν στις βραχυχρόνιες μισθώσεις. Ή να μπει ένα όριο ουσιαστικά στις εγγραφές. Ή να μπει ένα όριο στη λογική ότι να μην υπάρχουν τόσα πολλά ακίνητα για γραμμένες βραχυχρόνιες μισθώσεις σε συγκεκριμένες περιοχές. Αυτό θέλει πολύ κουβέντα όσον αφορά τις βραχυχρόνιες μισθώσεις, ιδιαίτερα όταν ο ιδιοκτήτης του ακινήτου, μάλλον όταν το ακίνητο ανήκει σε έναν ιδιοκτήτη και δεν είναι εταιρεία. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, πάντως πολλοί γράφουν για φούσκα και Κρίς τώρα που μου γράφει, λένε. Με συγχωρείτε, και εγώ είμαι σε αυτή την κατηγορία και προσπαθώ με το Θέμη να δώσω μια απάντηση. Και με τον Θέμη, να πούμε, επειδή έτσι μιλάμε συνέχεια στον Ενικό και κάποιος μπορεί να έχει συντονιστεί πιο μετά και όχι από την αρχή της εκπομπής μας, ο κύριος Θέμης Μπάκας είναι ο πρόεδρος του πανελλαδικού δικτύου e-Real Estates, ο οποίος από τις 9.30 μας έχει μεταφέρει τόσα στοιχεία συσσωρευμένα, που όποιος είναι από τις 9.30 συντονισμένος δεν μπορεί να μην είναι παρά να έχει μια πολύ καλή εικόνα για το τι συμβαίνει στην αγορά. Και θα έχεις, να το πούμε σε αυτό το σημείο, επειδή βλέπω ότι περιμένει και ο ακροατής μας απάντησαν, γι' αυτό καθυστερήσαμε, δεν απαντούσαν νωρίτερα, θα έχετε, Θέμη, μια πάρα πολύ καλή σχετική έρευνα με όλα τα στοιχεία για το θέμα που κουβεντιάζουμε της στέγασης την Κυριακή στη Real News. Ναι, ναι. Λοιπόν, ναι, την Κυριακή, την Κυριακή μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα για τη στέγαση. Να μην τη χάσετε. Και όλα που συζητάμε σήμερα θα τα βρείτε εκεί συγκεντρωμένα. Με περισσότερα στοιχεία. Ναι, και ακόμα περισσότερα στοιχεία, στοιχεία και για τη διαθεσιμότητα των ακινήτων. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Ηλία από τη Ρόδο. Γεια σας. Καλησπέρα, καλησπέρα, κύριε Ηλία. Καλησπέρα και στους τρεις καταρχάς. Να είστε καλά, είστε καλά και εσείς. Λοιπόν, πάμε στο διατάφτα. Εσείς είστε σε τουριστική περιοχή. Ναι, αυτό δεν έχει καμία σχέση για μένα προσωπικά. Για πείτε μας. Βγάζει το κράτος κάποιες ζώνες που ορίζει αντικειμενικές αξίες. Τι θα πει αντικειμενική αξία, μπορείτε να αναλύσετε εσείς. Εγώ λέω υποκειμενική.
Κύριε Μπάκα, ναι, να απαντήσω, κύριε Ηλία, αν μου επιτρέπετε. Αντικειμενική διάλογο, αξία σωστά. Ουσιαστικά είναι η αξία ενός νεόδμητου ακινήτου, δηλαδή ποιες είναι ουσιαστικά οι βάσεις που παίρνουμε εμείς και λέμε την αντικειμενική αξία. Είναι η τιμή ενός νεόδμητου ακινήτου, πρώτο ορόφο. Με αποθήκη πάρκινγκ. Και πάνω στο συγκεκριμένο μοντέλο αρχίζουν και βλέπουν μετά οι εκτιμητές που είναι πιστοποιημένοι από το Υπουργείο Οικονομικών, βλέπουν αν αυτό το ακίνητο έχει πρόσωψη σε πάρκο. Ακριβώς, οτιδήποτε. Οπότε πολλές φορές, ξέρετε, ενώ ο στόχος ήταν η αντικειμενική αξία να εξισωθεί με την εμπορική αξία και εσείς, σαν ιδιοκτήτης, ο οποίος παίρνετε αυτή τη στιγμή το εκαθαριστικό του ένφια και πληρώνετε οτιδήποτε πληρώνετε ο καθένας και γράφει πάνω μια αξία του σπιτιού σας, αυτή η αξία να συνάδει με την εμπορική του αξία. Εγώ θα σας προλάβω από την αρχή να σας πω ότι υπάρχουν πολλές στρεβλώσεις. Σίγουρα είναι στρεβλωμένο το σύστημα, δεν διαφωνώ σε αυτό, αλλά να σας πω και κάτι, επειδή τουλάχιστον στην πρωτεύουσα η δόμηση είναι πολύ πυκνή. Πολύ πυκνή, ανοίγει στον μπαλκόνι και αυτή η αντικειμενική αξία αυτού του σπιτιού είναι τόσο π.χ. το τετραγωνικό, 1.500 ευρώ το τετραγωνικό, ανοίγει την πόρτα του μπαλκονιού, η άλλη πολυκατοικία είναι στα 2,5 μέτρα ή στα 3 και βλέπει το άλλο μπαλκόνι του αλουνού. Αυτό δεν μπορεί να έχει τέτοια τιμή το ακίνητο. Κύριε... είτε πώλησης είτε ενοικίασης. Κύριε Ηλία, έχετε απόλυτο δίκιο, γιατί και με έναν συνάδελφο των παιδιών που μείνουν καλεσμένος εδώ πέρα συζητάγαμε κάποια στιγμή ένα σπίτι που είχε στο Μαρούσι και επειδή έβλεπε λίγο θάλασσα. Έβλεπε λίγο, είχε πολύ ωραία. Το πλήρωσε στα ύψη, ακριβώς. Το θέμα είναι να δούμε και τις νέες εντάξεις στο σχέδιο πόλεως. Πρέπει να μπουν και άλλες περιοχές. Για να μην καθιστώ να προλάβουμε να πω αυτό που θέλω. Καταρχάς για μένα αυτές οι αντικειμενικές αξίες και οι ζώνες τιμής του τετραγωνικού κόστου για πώληση και ενοικίαση είναι μια κινούμενη απάτη ή μετακινούμενη, αν θέλετε. Έτσι την ονομάζω. Γιατί στην Ελλάδα είμαστε κινούμενες απάτες άπαντες σε ό,τι κάνουμε και σε ό,τι δραστηριοποιούμαστε. Υπάρχουν νόμοι, δεν υπάρχουν ελεκτικοί μηχανισμοί. Πάμε παρακάτω. Άκουγα που λέγατε πριν ότι στα νότια προάστια στην Αθήνα, έχω και πολλά χρόνια να έρθω να δω τι έχει γίνει και τι δεν έχει γίνει. Ενοικιάζω εγώ, Ηλία, λοιπόν, ένα διαμέρισμα και λέω αυτό κάνει 2.000 το μήνα. Και όταν έρθει ο πελάτης λοιπόν και μου λέει εντάξει, θα συμβούν στα 2.000. Ο άνθρωπος όμως έρχεται για να κάνει ένα συμβόλαιο των 2.000. Εγώ πονηρώ λοιπόν ο Έλληνας, του λέω ξέρεις 2.000 θα μου δίνεις, αλλά στο συμβόλαιο θα κάνουμε 1.000 θα βάλουμε. Και επειδή έχω την άνεση να πληρώσω, αλλά παρόλα θέλω να πω σε ένα ενίκιο σπίτι και δεν μπορώ να αγοράσω, θα του πω εντάξει κάτω. Και παίρνει ο μάγκας τα 1.000 τα νόμιμα και παίρνει και τα 1.000 τα μαύρα. Έχει πολύ δίκιο. Αυτό ποιος το ελέγχει. Θα μου πεις ποιος θέλει, αυτός που υποχωρεί ή αυτός που υποτείνει και του ελεγχριάζει τον άλλον. Πάμε στο συμβόλαιο. Και μιλάμε και για ενίκεια στην Κρήτη, στην Κοζάνη, στη Θεσσαλονίκη, στη Ρόδο, που ενοικιαστές στις φοιτητές τους εκμεταλλεύονται, όχι μόνο εδώ στη Ρόδο, παντού, έτσι, για να κάνουμε και αυτοκριτική στον τόπο μας. Υποχωρούν τον άνθρωπο, τον φοιτητή ή τον πατέρα στην ουσία, να πληρώνει το ενίκιο των 250 των 300, αλλά στην ουσία να πληρώνει επίσημα τα 150. Λοιπόν. Πάμε στο άλλο. Το ενίκιο αυτό μισό λεπτάκι. Ναι, να κλείσουμε με αυτό. Το ξέρουμε. Μόνο ο μισθωτός ή ο εργαζόμενος ή το κράτος δεν το βάζει στα έξοδα, παιδιά. Αυτό εξαιρείται το κόστος. Αυτό είπε. Όπως και το ρεύμα. Όπως και το ρεύμα. Δεν το δικαιολογούν στα έξοδα. Γιατί είναι να τρελαίνεσαι. Είναι να τρελαίνεσαι. Αυτοί που βγάζουν τους νόμους ήθελα να ήξερα. Έχουν φτάσει στο σημείο κάποιου ανθρώπου ο οποίος, γιατί πάντα λέω. Πολλές φορές μπορεί να μην έχουν βρεθεί σε αυτές τις θέσεις και γι' αυτό δεν ξέρουμε. Αν βουλευτής ή πρωθυπουργός δεν μπει στη θέση του εργαζόμενου να καταλάβει πώς θα βγάζει πέρα, είναι ξεφτύρες και οι 300. Καλή συνέχεια. Κύριε Ηλία, είπαμε αρκετά. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Δεν προλάβαμε. Δεν πειράζει, πρέπει να περάσουμε και με υπόλοιπους. Όχι υπόλοιπους ακροατές, δεν θα προλάβουμε καλά με κάποιον άλλον. Να μπαίνει στη θέση. Ακριβώς. Άμα δεν βρεθεί σε μια τέτοια κατάσταση, είναι λίγο δύσκολο μετά. Εδώ και να βρεθεί αλλοιώνες από την εξουσία, τέλος πάντων, πάμε διαφορετικά. Θέμη, αυτό που είπες πριν, ένας τρόπος, ας πούμε, είναι να είναι κίνητρο φοροαπαλλαγής από το ενίκιο, οπότε και ο ενοικιαστής. Έκπτωση φόρου. Έκπτωση φόρου. Να πω το εξής. Οπότε και ο νοικιαστής να συμφέρει να τα δηλώσει όλα. Αλλιώς δεν του κάνει διαφορά. Ακριβώς πρώτο. Και δεύτερο σημαντικό στοιχείο, ξέρετε ποιο είναι. Είναι το εξής. Να δίναμε και φορολογικά κίνητρα. Να λέγαμε στον ιδιοκτήτη. Ξέρεις κάτι. Αν νεώσει το μισθωτήριο συμβόλαιο στο ίδιο αφημί, χωρίς αύξηση του ενοικίου, σου δίνει και ένα μπόνους φορολογικό. Ναι. Αυτό θα μπορούσε να βοηθούσε. Αυτό που λέμε. Πώς εμποδίζεις τον ιδιοκτήτη από το να σου πει εσένα, όχι, μέχρι να βρω κάποιον που θα παίρνει μισά στο συμβόλαιο και τα μισά μαύρα, δεν τον νοικιάζω. Να σας απαντήσω κάτι πολύ απλό.
οποιοδήποτε κάνει αυτό το πράγμα έχει κοντά ποδάρια. Γιατί όταν θα πάει να κάνει το μισοτήριο συμβόλαιό του και βάλει μισά έτσι, μισά αλλιώ. Για να γλιτώσει τη φορολογία που είναι 15%, πόσο είναι. Είναι από 15% και φτάνει και 40%. Ανάλογα με το κλιματικό κόστο. Το θέμα ποιο είναι. Όταν θα πας να κάνει. Έχει μετά... δίκιο όμω και ιδιοκτήτη. Σου λέει κάτσα, να πάρει το κράτο τα μισά. Να πούμε το εξή. Όποιο κάνει αυτό το πράγμα, σα λέω και πάλι, έχει κοντά ποδάρια. Για τον εξή λόγο. Όταν θα πας μετά από τη λήξη τη μίσθωση να κάνει μια νέα μίσθωση με όλο το ποσό, θα σου πει η φορεία. Όπα, όπα, όπα. Για έλα εδώ να σου δω κάτι. Είχε 1000 ευρώ και το κάνει 2000. Το ενίκιο, στο επόμενο ανανέωση που έκανε. Γιατί οπότε... όταν κάνεις τα μισοτήρια συμβόλαια αυτά με τα μισά έξω, μισά αλλιώς, κάνεις ένα μισοτήριο συμβόλαιο και ο άλλος προκαταβάλει το χρόνο ολόκληρο των μαύρων χρημάτων και τα βάζει μήνα-μήνα στην τράπεζα. Άρα το μισοτήριο συμβόλαιο αυτό, στην επόμενη χρονιά, για να γίνει η ανανέωση, ο νοικιαστής μπορεί να μείνει μέσα καταβάλλοντας μόνο τα χρήματα που γράφει το συμβόλαιο και όχι τα μαύρα. Άρα τι κάνουνε, μπαίνουν σε δικασία και υπογράφουν συμβόλαιο ενός έτους με δικαίωμα ανανέωση και ανανέωση που γράφει μέσα είναι όλο το ποσό. Και μετά το αλλάζουν πάλι. Άρα αν θέλει φορεί να δει ακριβώς τι συμβαίνει, μπορεί να το κάνει. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Στο εξωτερικό υπάρχει εμπορική αντικειμενική, είναι δική μας επινόηση. Θα σας πω τι συμβαίνει. Στο εξωτερικό συμβαίνει το εξής. Όταν έχεις μία αξία και γράφεται στο ακίνητο χαρτάκι της εφορίας και έρχεται και πληρώνεις έναν φόρο, σημαίνει ότι αυτή την αξία την έχει αποδεχτεί το κράτος και εσύ και πληρώνεις το φόρο σου. Στο λέω γιατί με τη Στεφανία λέγαμε το εντός-εκτός σχεδίου που προσπαθούσαν οι δικοί μας να εξηγήσουν στους έξω τι θα πει εντός και εκτός σχεδίου. Τι εννοείται τώρα. Θα σας πω ακριβώς συμβαίνει. Αυτή η αξία όμως είναι μια αξία που έχουν συμφωνήσει το κράτος και ο ιδιώτης. Όταν πας στην τράπεζα, να πας σε ένα δάνειο, δεν σου δίνει κανένα μηχανικό να σου κάνει εμπορική αξία το ακίνητο του συγκεκριμένου. Υπάρχει η τιμή που αναγράφεται πάνω. Άρα πας στην τράπεζα και λες, έχω αυτό το περιουσιακό στοιχείο που έχει αποδεχτεί το ελληνικό δημόσιο και εγώ πληρώνω, το δημόσιο μάλλον, και εγώ και εγώ ίδιος και πληρώνω αυτό το φόρο και δίνω το 80% σε αυτό το ποσό. Πρώτον. Δεύτερο στοιχείο, αν διαφωνείς με τη συγκεκριμένη αξία του ακινήτου σου, επειδή εκεί πέρα είναι υπόχρεωση είναι ο Δήμος συγκεκριμένα, τι κάνουν. Μπαίνεις σε δικασία και λες, ξέρεις κάτι, γιατί μου έχεις αυξήσει την αξία την αντικειμενική του σπιτιού μου, την εμπορική, οποιαδήποτε αξία μου έχεις αυξήσει, εφόσον αυτή τη στιγμή στην περιοχή μου γίνεται λαθρό εμπόριο. Και αυτό μου δυσφημεί την περιοχή. Τότε μπορεί ο Δήμος να μειώσει την αξία του. Ή αλλιώς ο Δήμος να αυξήσει την αξία του, εάν υπάρχει το επόμενο χρονικό διάστημα, σου φτιάξει μια πλατεία. Αλλά η πλατεία θα γίνει στους χρόνους που αναφέρει το σχέδιο. Άρα εμπορική αντικειμενική είναι λίγο δικό μας. Εμείς έχουμε αυτό το πρόβλημα το μεγάλο, ναι. Έχουμε αυτό το πρόβλημα το μεγάλο. Λοιπόν, και βλέπω και πολλά μηνύματα τα οποία έχουν έρθει επίσης και στον. Όπου τώρα είναι μαζεμένα. Ναι, η Κατερίνα λέει στον Άγιο Νικόλο στην Κρήτη δεν βρίσκουν σπίτι πια ότι μόνιμη κάτοικη. Έχει όλοι δίκιο. Τα μετατρέπουν σε Airbnb. Έχει πρέπει δίκιο. Να κλείσουμε. Πρέπει τελείωσε να κλείσουμε. Πρέπει να έρχεται κλείσουμε. Το δελτίο. Και έχει στείλει και ιδιοκτήτης, βλέπω, μάλιστα. Αλλά έχετε το δελτίο. Έχει έρθει το δελτίο. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε για τα καλά λόγια. Λοιπόν. Να είστε καλά, μιλήσαμε με τον... Μαρτύριο να αναζητά σπίτι, μόνο αυτό διαβάζω. Ένα σαραντάρης Αλέξανδρος. Μαρτύριο είναι πραγματικό. Γι' αυτό και εμείς θέλαμε, το καταλαβαίνουμε, Αλέξανδρε, γι' αυτό και θέλαμε να αναδείξουμε πολύ περισσότερο το ζήτημα αυτό που το έχουμε και σε άλλες εκπομπές. Αλλά σήμερα, ακόμα και με καλεσμένο, είπαμε αφιερώσαμε όλη την εκπομπή. Και είπα. Πολύ καλά πιστεύω ότι κάναμε. Με τον κύριο Θέμη Μπάκα συνομιλήσαμε, τον πρόεδρο του Πανελλαδικού Δικτύου E-Real Estates, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήταν μαζί μας. Μεγάλη μου χαρά. Και έχουμε άλλα τόσα να πούμε. Την Κυριακή με τη Real News θα βρείτε και αναλυτική έρευνα με στοιχεία που έκανε στη διάρκεια της εκπομπής και περισσότερα ακόμη. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Καληνύχτα από μένα και το Θέμη. Καλή συνέχεια, Κωνσταντίνο. Θα τα πούμε σε αύριο. Σε ευχαριστώ, Στεφανία.